Ωραία. Ωραία, βγήκαμε live. Εντάξει, Βγήκαμε live. Καλησπέρα. Δεν ξέρω αν μας ακούτε. Μας ακούτε, Ναι, Κατερίνα, ακούνε. Αν δεν ακούνε, θα αρχίσουν να γράφουνε. Δεν πειράζει, εγώ πότε θα το πω. Μας ακούτε. Μας ακούτε. Όχι, Πανάθεμάσαι. Γεια σας, χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Τι κάνετε, πώς είσαστε. Λοιπόν, πώς πέρασατε, φάγατε, καλά. Χορτάσατε, τσουκρίσατε, κάψατε μαλλί στην Ανάσταση. Κάνατε τίποτα καλό. Εμείς ήρεμα, ήσυχα, σπίτι, με τα πιτσιρίκια. Με τα μισά πιτσιρίκια. Τα άλλα μισά ήταν σκόρπια, γιατί είναι μεγάλα πια, έχουν τις οικογένειές τους. Αλλά ήρεμα, πάρα πολύ ήρεμα. Λοιπόν, τι κάνεις εσύ, παίζεις παιχνίδι. Όχι. Σοβαρά μιλάς. Ρε Κατερίνα, όχι. Μη με αποφτώνεις. Δεν μπορώ. Αυτό εσένα πάω να βρω. Εγώ ήταν αντίραυλο. Πύραυλος, θα τι να κάνω. Λοιπόν, καλησπέρα στο TikTok. Καλησπέρα και στο YouTube. Πρώτον θέλω να... Αθανάση, ευχαριστούμε πάρα. Σάκη, μου ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αλήθεια, ευχαριστούμε. Λοιπόν, Να είσαι καλά, Σάκη μου. πρώτον θέλουμε να πούμε ένα μεγάλο... Αθανάσιος, όχι Σάκη. Σάκης. Λοιπόν, θέλω να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στο λογιστή μας που έχει τι έχει, στο YouTube κανάλι Urban Eats. Όχι, Urban Tales. Urban Tales. Urban Eats, Urban Tales. Εντάξει, θα με αφορήσει. Λοιπόν, Κανονικότατα. θέλω να πούμε ένα ευχαριστώ στο λογιστή, γιατί ο Βαγγελάκης, ο Τζίερι, μας έφτιαξε μπλουζίτσες. Ναι, δεν είναι οι μπλουζίτσες. Δεν είναι βέβαια οι μπλουζίτσες που θα είναι... Που έχει όλη η ομάδα και τα που σχετικά. θα έχει όλη η ομάδα και που θα αρχίσουμε να δίνουμε, να πουλάμε, γιατί θα αρχίσουμε να έχουμε και merchandise, τις μπλούζες. Όποιος ενδιαφέρεται, θα υπάρχει merchandise και στις μπλούζες, σε κοντομάνικες. Το quality είναι πάρα πολύ καλό. Έτσι όπως εμάς μας έφτιαξε, να δείτε λιγάκι, είναι έτσι. Oracle Whispers, αλλά μας το έφτιαξε έτσι. Είναι αυτές που θα βγαίνουμε να κάνουμε live. Δεν είναι αυτές που θα πηγαίνουμε να κάνουμε έρευνες, οι οποίες, όποιος ενδιαφέρεται για μπλουζίτσα, μου λέει και το έχουμε. Λοιπόν. Ναι. Θα δείξουμε κάποια στιγμή τα σχέδια τα οποία θεωρητικά θα βγάλουμε. Θα βγάλουμε τις πρώτες μπλούζες, γιατί έχω μιλήσει με τον λογιστή. Θα βγάλουμε τις πρώτες μπλούζες, γιατί ο λογιστής είναι η εταιρεία του, τυπώνει μπλούζες. Και τυπώνει διάφορων ειδών μπλούζες. Λοιπόν, θέλεις μπλούζα. Ποιος θέλει μπλούζα? Η Μάριον θέλει μπλούζα. Αλλά... λοιπόν. Στις εκπτώσεις, παιδιά, στις εκπτώσεις, να τα πάρετε καλύτερα. Όποιος είναι, μου στέλνει μήνυμα, μου λέει, για να αρχίσω να δίνω παραγγελίες. Λοιπόν, είναι quality πολύ καλό, είναι ευρύχωρες, είναι comfortable, είναι super wow. Και είναι unique, γιατί αυτό εδώ είναι δικό μου. Βάιρες ευήλιες. Τι, what? Τίποτα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Γράφει κανείς στο TikTok. Your mom. Ο Καχραμάν, your mom. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, δεν μου έρχονται όλα εμένα για κάποιο λόγο. Μάλιστα. Εντάξει, ούτε εμένα μου έρχονται. Λοιπόν, πάμε παρακάτω τώρα. Ευχαριστώ, Εβίτα μου. Ευχαριστώ. Καλώς τους όλους μέσα στο YouTube. Τι κάνουνε? Όχι, ο Θανάσιος είναι ακόμα. Θα φέρουμε στις καρδιές. Αθανάσια, θα σε πνίξω. Μπράβο ρε Ραφαέλα, μπράβο, γιατί εγώ δεν ξέρω να το κάνω. Νάτος ο λογιστής έχει μπει μέσα και χούντι προσθέτω, αλλά να ξέρετε,
Να ξέρετε, ευχαριστώ για τα όμορφα λόγια. Urban Tales, κύριε λογιστά μας, εδώ. Θα παρακάνουμε την παραγγελία και θα στη στείλω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Θέλουμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην NS Paranormal στην Κύπρο, τον Νίκο και τη Σοφία, γιατί μας στείλανε ένα box, χωρίς να μου πούνε τι έχει μέσα, και απλά μου στείλανε ένα box surprise. Καπελάκι NS. Τι? Δεν μου έρχονται τα μηνύματα όλα. Δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν. Ούτε εγώ ξέρω. Μπλουζίτσα NS. Την κρατάω ανάποδα ο βλάκας. Λοιπόν. Η NS σε πτώση. NS. Εδώ. Λοιπόν. Και έχουμε και λέμε. Ανοίγω το κουτάκι εδώ πέρα. Λοιπόν. Και θα σας διαβάσω τι είναι αυτό σε λίγο. Λοιπόν. Δύο EMF, τα παιδιά. Κάτι καλώδια. Λοιπόν, κράτας, ένα, μισό λεπτάκι, ένα λέιζερ, θερμόμετρο. Λοιπόν, αυτά είναι όλα δώρα τα παιδιά. Εδώ μέσα έχω μικρόφωνα, φακό τέτοιο, έχω, ναι, έχω cat balls, έχω UV lights, μικρόφωνα. Τι να πω, με σκλαβώσανε τα παιδιά και βέβαια αυτό το μεγάλο που είναι το top είναι αυτό που είναι δικό τους, που το έχουν φέρει οι ίδιοι στην Αμερική. Στην Αμερική λέω, στην Ελλάδα. Να το βγάλεις λίγο να το δείξεις. Κάτω εδώ. Λοιπόν, μαζί με τα ακουστικά του. Να βάλεις τώρα να κάνω... Όχι, μην το βάλεις μαζί με τα ακουστικά του. Τέλος πάντων, ναι. Έτσι. Και λέγεται spam. Έτσι. Λοιπόν, το οποίο spam... Είναι αυτό το κολοκύθι που βλέπετε δεξιά και αριστερά, που φοράνε τα ακουστικά, έχουν μια χαζομάρα, ένα γκάνι μπροστά και ακούνε διάφορους ήχους καλύτερα και πιο δυνατά. Πολύ, αξίζει. Ναι. Αξίζει. Και λέγεται για να δώσω να καταλάβει ο κόσμος. Πρώτον, ευχαριστούμε πάρα πολύ την ΕΝΕΣ, τον Νίκο και τη Σοφία. Και πραγματικά, αυτό, παιδιά, πολύ όμορφη κίνηση. Πολύ. Πραγματικά όμως. Και αυτό, παιδιά, λέγεται Spectral Parabolic Analysis Method, SPAM δηλαδή, developed by NS Night Source Paranormal. Υπάρχει στο blog τους και θα το βάλω κατευθείαν εδώ. Λοιπόν, edit, copy, πάμε εδώ, edit, paste. Το έχω βάλει στο YouTube. Λοιπόν, το οποίο μπορείτε να μπείτε στο blog των παιδιών που εξηγεί τι. Κολοκύθι το είπα για να μην μπερδευτούμε λίγο με τις έννοιες και τα σχετικά. Προσπαθώ να τις κάνω όσο πιο πεζές γίνεται τη λέξη και οι έννοιες. Ναι, το είπα κολοκύθι δυστυχώς. Γιατί ποιος σου πάνε γιατί το είπες κολοκύθι? Ναι. Ναι, δεν τα λέμε κολοκύθια, Στέλιο. Όχι, δεν τα λέμε κολοκύθια, αλλά τι γίνεται τώρα. Πάρα πολλές φορές ο κόσμος σου βλέπει διάφορα τσουμπλαΐδια που κρατάμε στα χέρια μας, κάνουμε δείγμα. Δεν εξηγούμε, δεν αυτό ξέρει πήγα να πω εγώ τώρα, πήγα να εξηγήσω. Το μέχρι τώρα. Πήγα να εξηγήσω. Αυτό λέω, γι' αυτό το λέω κολοκύθια. Ναι, να μην το λέω αυτό. Να μην το λες κολοκύθια, γιατί δεν είναι κολοκύθια. Λέγεται Spectral Parabolic Καλησπέρα, Λουμιέρ. Method. Spam δηλαδή. Έχει γίνει developed από τους Night Soul Paranormal. Λοιπόν, υπάρχει στην Αμερική. Εγώ το πρώτο είδα στην Αμερική μέσω της Candice και όταν το είδα τα παιδιά να το χρησιμοποιούν, τρελάθηκα. Λέω μπράβο, και όταν μου είπαν ότι οι πρώτοι που το φέραν εδώ στο ελλαδικό χώρο και στην Κύπρο είναι η NS, ο Νίκος με τη Σοφία.
Είναι μια πρωτότυπη ερευνητική μέθοδο και δομημένο πρωτόκολλο κατευθυνόμενης ακουστικής καταγραφής και φασματικής ανάλυσης, ανεπτυγμένο αποκλειστικά από την ερευνητική αυτή ομάδα. Αν μπείτε στο blog των παιδιών, θα το βρείτε που το γράφουν αναλυτικά τι είναι. Και αξίζει γιατί είναι απίστευτο. Εγώ το δοκίμασα στην Αμερική και έπαθα σοκ. Άκουγα ακόμα και το χτύπο της καρδιάς μου, την αναπνοή μου. Ήταν απίστευτο. Το είχε η Κάντι και της λέω, το θέλω. Και τσακ, μου ήρθε στα χέρια μου αυτά τα παιδιά και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλήθεια. Αλήθεια. Λοιπόν, τι θα μιλήσουμε σήμερα? Καλησπέρα, Μαρία. Καλησπέρα. Νικοπαλίδη. Έχουνε τίποτα απορίες? Ακούς φωνές από μακριά, το έχουν και η CIA. Ναι, σωστά, Λumi μου. Ναι. Είναι απίστευτο. Απίστευτο μηχάνημα. Συσκευή, μηχάνημα, ό,τι θες πες το. Όχι κολοκύθι πάντως. Εντάξει, κολοκύθι, ναι, χαρτολογώντας. Ναι, μωρέ, σε πειράζω, αγάπη μου. Ναι. Urban Tales, Βαγγέλη, ναι, το έχουν χρησιμοποιήσει, που το χρησιμοποιούν πολύ στο εξωτερικό, πάρα πολύ. Είναι με το σόναρ της νυχτερίδας, έχει και αυτό που μπορείς να κοιτάξεις μέσω από το μάτι, να δεις αποστάσεις και τα λοιπά. Είναι απίστευτο, είναι απίστευτο. Δεν το έχω εγκαινιάσει ακόμα, θα το εγκαινιάσω όμως. Λοιπόν, σήμερα θα σας μιλήσω για μία έρευνα που έκανα το 2022. Θα σας μιλήσω για ένα από τα πιο στοιχειωμένα μέρη, εκτός από την βίλα του, την έπαυλη του Εδιμβούργου, που είναι, θεωρώ, μία από τις top. Δηλαδή, αν με ρωτήσεις ποιες θεωρώ top, θα σου πω το Edinburgh Manor, το Villisca Axe Murder House και το Monroe House, το Demon House. Λοιπόν, σήμερα θα σας μιλήσω για το Demon House. Το Monroe House, έτσι λέγεται αυτό. Λοιπόν, θα σας πω τι είναι, θα σας δώσω το background story του όλο και θα σας πω τι έχουν νιώσει άλλοι ερευνητές που έχουν πάει εκεί και τι βίωσα εγώ. Πάμε τώρα. Λοιπόν, έτοιμοι, παιδάκια. Έτοιμοι, λοιπόν, πάμε. Το Monroe House, γνωστό και ως Monroe Demon House, που βρίσκεται στην Ινδιάνα, θεωρείται ένα από τα πιο στοιχειωμένα σπίτια στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πρόκειται για μία βικτοριανή κατοικία που είχε προσελκύσει το ενδιαφέρον πολλών ερευνητών του παραφυσικού και πολλών τηλεοπτικών καναλιών, πολλούς ερευνητές που ζητούσαν και την αδρεναλίνη. Λοιπόν, το σπίτι κατασκευάστηκε γύρω στο 1892 από την οικογένεια Berger, η οποία είχε μεταναστεύσει από το Βέλγιο. Λοιπόν, ο πατριάρχης της οικογένειας, ο John Berger, πέθανε από φυματίωση, όπως πεθαίνανε εκείνη την εποχή πάρα πολύ, μετά την εγκατάσταση της οικογένειας στο σπίτι. Ακολούθησαν πάρα πολλές πυρκαγιές στην ιδιοκτησία και πάρα πολλοί θανάτοι συγγενών από άγνωστες και δύσκολες συνθήκες, μυστηριώδες συνθήκες. Λοιπόν, από τότε δηλαδή ήταν συνέχεια η εναλλαγή των ενοικιαστών. Δηλαδή, ειδικά στον 1ο αιώνα, ερχόντουσαν, μένανε για λίγο, άλλοι μένανε 3 μήνες, άλλοι μένανε 6 μήνες. Παραπάνω από χρόνο δεν έμενε κανείς. Γιατί υπήρχαν και... δίνανε και τροφή στις φήμες ότι κάτι σκοτεινό έδιωχνε τους κατοίκους, έδιωχνε τους ανθρώπους από εκεί μέσα. Λοιπόν, πώς πήρε το όνομα το σπίτι του δαίμονα? Το σπίτι απέκτησε τη φήμη The Demon House λόγω αναφορών για πολύ επιθετική και σκοτεινή δραστηριότητα ενάντια στους ερευνητές και στους ιδιοκτήτες που έχουν το χώρο. Το πιο συγκλονιστικό απ' όλα ήταν σε μια πρόσφατη ιστορία που ανακαλύφθηκαν και είναι στο YouTube αυτό και στο, δεν θυμάμαι αν είναι στο Discovery Channel, στο Travel Channel, που ανακαλύψανε ανθρώπινα οστά σε ένα πολύ στενό χώρο μέσα εκεί, σε ένα crawl space λέγεται, που πηγαίνεις με τα 4
για να μπορέσεις να χωρέσεις. Και αυτό είναι κάτω. Ναι, δεν είναι καταπακτή, είναι στο υπόγειο. Ναι. Και λέγεται crawl space, δηλαδή δεν μπορείς να σηκωθείς όρθιος. Δηλαδή, αν θυμάσαι που είχα... Στα αμερικάνικα τα σπίτια το κενό που αφήνουν για την υγρασία. Μπράβο, δηλαδή υπήρχε, αν θυμάσαι τις φωτογραφίες και το βίντεο που σου είχα δείξει, το τετράγωνο που ήταν ο τοίχος και μέσα ήταν ένα τετράγωνο και ήταν ένα άλλο δωματιάκι από μέσα. Δεν θυμάμαι. Μπράβο, σε αυτό εκεί πέρα, αυτό λέγεται crawl space. Λοιπόν, η ταυτότητα από τα λείψανα παραμένει ανεξιχνίαστη, παιδιά. Λοιπόν, προσθέτοντας μυστήριο μεγάλο στην τοποθεσία, γιατί ακόμα κανείς δεν ξέρει ποιανού ήταν τα λείψανα. Υπάρχουν πάρα πολλές φήμες και αναφορές για, πώς το λένε, για τελετές, μισό λεπτάκι, για τελετές και για αποκρυφιστικές χρήσεις πίνακες Ouija μέσα στο σπίτι. Και να ξέρετε, στον πάνω όροφο που δηλαδή υπάρχει το υπόγειο, το ισόγειο που μπαίνεις μέσα στο σπίτι, και ο πάνω όροφος που υπάρχει ένα τραπέζι τεράστιο, πώς έχουμε το τραπέζι, το coffee table, και είναι φτιαγμένο από Ouija. Είναι Ouija table. Έχει πάνω το πλανσέτ που είναι τόσο μεγάλο και είναι Ouija τραπέζι. Και κάθεσαι εκεί και κάνεις Ouija. Όσοι πάνε οι ερευνητές εκεί πέρα ή όταν κάνουν events και πηγαίνουν οι ερευνητές μαζί με άλλους guests και υπάρχει το δωμάτιο αυτό, το δωμάτιο των Ouija. Και μέσα εκεί, σε αυτό το δωμάτιο, έχει και πάρα πολλές κούκλες, καροτσάκια, αλογάκια ξύλινα εκείνης της εποχής. Έχει πάρα πολύ ωραία. Καλώς την Καστέο. Κατερίνα, τι κάνεις? Το σταμπάρισέ το Κατερινάκι. Λοιπόν, μέσα στο σπίτι κατά τη δεκαετία του 90, χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ, κάναν πολλά τέτοια με αποκρυφισμούς, με τελετές και ανοίξανε πάρα πολλές πύλες και για αρνητικές οντότητες, έτσι. Λοιπόν, τι αναφέρουν πάρα πολλοί κόσμος που πηγαίνει εκεί? Λοιπόν, χρόνια πολλά. Μπράβο ρε Μάριον, μπράβο. Είναι το Paranormal Lockdown με τον Nick Groff και την Κατρίνα Waldman. Αυτοί βρήκανε τα κόκαλα, μπράβο. Η Μάριον το έγραψε μέσα στο YouTube. Μπράβο ρε Μάριον. Λοιπόν, τι αναφέρουν οι investigators που πηγαίνουν εκεί πέρα? Σκιές που κινούνται, ιδιαίτερα μια φιγούρα που μοιάζει καμπουριασμένη συνέχεια, έτσι. Είχε αποβήματα και ψιθύρους. Φυσικές επιθέσεις ή έντονα συναισθήματα δυσφορίας και τρόμου. Θα σας πω και εγώ τι έπαθα εκεί μέσα. Δεν ήταν καθόλου ευχάριστο. Λοιπόν, οι συσκευές που αποφροντίζονται πάρα πολύ απότομα. Το Monroe House έχει παρουσιαστεί σε πολλές δημοφιλείς εκπομπές για το παραφυσικό, όπως το Paranormal Lockdown, που μας είπε η Μάριον τώρα, με τον Nick Groff και την Κατρίνα Waldman, τους Ghost Hunters. Εκεί αυτοί βρήκανε και τα κόκαλα. Έχει αποτελεστεί θέμα ντοκιμαντέρ όπως το Evil Unearthed το 2019 και το βιβλίο On Dark Ground του Richard Estep. Το σπίτι είναι πλέον ανοιχτό για το κοινό, κυρίως για οργανωμένες έρευνες παραφυσικών φαινομένων και γίνεται χαμός. Φαντάσου ότι πέρσι που πήγα, Αμερική, και μίλησα με την ιδιοκτήτρια γιατί είναι πολύ καλή φίλη με την Κάντι, δεν υπήρχε ούτε ξεκαθημερινή και να μπούμε μέσα, να κάνουμε έρευνα. Ούτε καθημερινή. Και από το σπίτι της Κάντης στο Monroe House μπορεί να λέγεται ότι είναι, δηλαδή, Iowa, Ινδιάνα, Illinois, που είναι state, Wisconsin, γιατί μιλάμε για πολιτεία στην πολιτεία, δηλαδή οδηγάς και φτάνεις στην άλλη πολιτεία. Λοιπόν, από την Iowa που είναι η Κάντι, για να πάμε στην Ινδιάνα, ήταν 8 με 9 ώρες, παιδιά. Δεν θα πω πόσο κοστίζει το πετρέλαιο για να πηγαίναμε. Άστα. Λοιπόν, και μπορεί κάποιος να πάει, έτσι, να κάνει κράτηση για αλλονύκτιες έρευνες, γιατί εμείς αυτό κάναμε το 2022 που είχα πάει σαν guest. Είχα πάει σαν special guest με μια ομάδα που με είχε καλέσει. Λοιπόν, οι ιδιοκτήτες παρέχουν χώρο με κρεβάτια. Όντως υπάρχουν κρεβάτια εκεί μέσα. Βέβαια, εμείς φέραμε και δικά μας φουσκωτά, γιατί δεν είχε πολλά κρεβάτια.
Snacks και αναψυκτικά, ναι, παιδιά, το έχω παρατηρήσει πάρα πολύ αυτό στο εξωτερικό, στην Αμερική και στην Αγγλία, ότι αυτοί που κάνουν τα events, οι paranormal investigators, οι ομάδες δηλαδή, όταν πηγαίνουν σε τέτοιους χώρους, οι ιδιοκτήτες των σπιτιών αυτών σου έχουν έτοιμο καφετιέρα, καφέ ζεστό, πατατάκια, γαριδάκια, γλυκάκια, ένα ψυγείο ολόκληρο γεμάτο αναψυκτικά. Ό,τι θέλεις, δηλαδή full. Το έχω δει παντού αυτό και μ' αρέσει. Μ' αρέσει που το κάνουν αυτό. Λοιπόν, το εσωτερικό είναι διαμορφωμένο με ανατριχιαστικά αντικείμενα και φωτισμό που ενισχύει την ατμόσφαιρα μυστηρίου. Όντως, αυτό ισχύει, σε κάνει, ενώ μπαίνεις μέσα στο σπίτι, απ' έξω και λες έναν κήπο με fireplace. Ξέρεις αυτό το fireplace που είναι απ' έξω? Τζάκι. Δεν είναι τζάκι, είναι fire που πετάς μέσα... Fire pit. Fire pit, μπράβο. Fire pit. Συγγνώμη, fire pit. Είναι ο λάκκος, ναι. Στην ουσία με... Ναι, ωραία, fire pit. Λοιπόν, έχει fire pit, καρεκλίτσες απ' έξω, κάθεσαι αραχτός και αρχίζεις και ανοίγεις την πόρτα να μπεις μέσα και λες, «Ωχ, Παναγία μου, που μπήκα». Το έχουν κάνει έτσι, ώστε να σου δημιουργήσει μια σκεπτομορφή, ότι όντως κάτι υπάρχει εκεί πέρα. Σε προδιάζει. Λοιπόν, οι ερευνητές στο σπίτι το περιγράφουν ότι έχει από μόνο του κακόβουλη νοημοσύνη και μπορώ, παιδιά, να σας πω 100% ότι αυτό ισχύει. Τα οστά στο υπόγειο, πότε έγινε αυτό, μέσα στο crawl space, έγινε το 2014 κατά τη διάρκεια γυρισμάτων της εκπομπής Paranormal Lockdown, όπως είπα πριν, έτσι. Λοιπόν, μαζί με αυτά τα οστά βρέθηκαν θαμμένα αντικείμενα που παρέπεπαν σε τελετουργικά, όπως κόκκινα κέρια, σύμβολα, μαύρα κέρια. Παρόλο που ήρθε επί τόπου η αστυνομία και υπάρχει μέσα στο βίντεο αυτό και ιατροδικαστής, δεν ξέρουν ποιανού είναι τα οστά και σε ποιον ανήκουν. Ήτανε θύματα τελικά εγκλήματος ή θυσίας. Λοιπόν, υπάρχουν καταγραφές από δαιμονική οντότητα και φιγούρα που έρπει. Οι περισσότεροι δεν μιλάνε για οντότητες, για ψυχές, οι ερευνητές, έτσι, αλλά για κάτι μη ανθρώπινο. Όντως, ισχύει, δηλαδή αυτό μπορώ να σας το πω 100%. Υπάρχει ο άνθρωπος σκιά, οι επισκέπτες, αυτοί που έρχονται στα events, αναφέρουν μια σκιώδη φιγούρα που δεν στέκεται όρθια, αλλά έρπει στους τοίχους στο ταβάνι. Έχει περιγραφεί μακριά, κοκαλιάρικα άκρα και κενά αντί για μάτια. Στο Monroe House, πάρα πολλοί έχουν υποστεί και βιαιότητα. Έτσι. Και όταν λέμε βιαιότητα, καταγεγραμμένες αναφορές με ανθρώπους που δέχτηκαν γρατσουνιές στην πλάτη, στο στήθος, σπροξήματα στη σκάλα και μια αίσθηση πνιγμού μόλις μπαίνουν σε συγκεκριμένα δωμάτια, τα οποία εγώ θα σας πω για αυτά τα δωμάτια και όντως εγώ το έπαθα μέσα στο κόκκινο δωμάτιο αυτό το πράγμα και στο μπλε. Λοιπόν, και μια μυρωδιά θανάτου, μια σαπίλα. Όντως, μυρίζει σαπίλα μέσα ο χώρος. Σάπιο κρέας, ξέρεις, και έρχεται από... Δηλαδή, εκεί που είσαι μια χαρά, ξαφνικά σου έρχεται έτσι μια μυρωδιά και φεύγει. Λοιπόν, ο επάνω όροφος θεωρείται, λέει, από διάφορους ερευνητές ως ο πιο επικίνδυνος. Εκεί που είναι το δωμάτιο το Ouija που έλεγα πριν, έτσι. Γιατί πολλοί, λέει, έφηβοι το 1990, μέσα σε αυτό το σπίτι, πηγαίνανε και κάνανε συστηματικά τελετές, καλώντας οντότητες, χωρίς να ξέρουν πώς να κλείσουν την επικοινωνία. Το είχαμε βρει παιχνίδι. Ναι. Εμένα δεν με φόβησε τόσο πολύ αυτό το δωμάτιο. Εκεί μπήκα, φανταστείτε ότι πάνω σε αυτό το δωμάτιο, στον πρώτο όροφο που ήταν το Ouija και οι κούκλες, μπήκα και έκανα σεάνς, κανονικά. Δηλαδή, έβαλα τους επισκέπτες μαζί με κάποια άτομα που ήταν της ομάδας και σαν ενδιάμεσος, γιατί αυτή είναι η δουλειά του ενδιάμεσου, τους καθοδηγούσα και τους προστάτευα και όταν έβλεπα ότι υπήρχε έντονη δραστηριότητα, σταματούσα το σεάνς. Λοιπόν,
Πολλοί έχουν πει για απώλεια χρόνου, ξεσπάσματα θυμού, τσακωμούς, το βίωσα και εγώ εκεί πέρα. Λοιπόν, πολλοί ισχυρίζονται ότι μετά από αυτό το σπίτι κάτι τους ακολουθήσε στο δικό τους το σπίτι. Λοιπόν, σαν να υπήρχε κάποιο attachment πάνω τους για εβδομάδες μετά την επίσκεψη, προκαλώντας εφιάλτες και ατυχίες στην προσωπική τους ζωή. Λοιπόν, στο υπόγειο θεωρείται ο φόβος και ο τρόμος. Εκεί ήταν η χειρότερη μου εμπειρία εμένα, ναι. Το υπόγειο κάτω στο Monroe House δεν είναι απλώς ένας χώρος αποθήκευσης, παιδιά. Είναι ένα δίκτυο που από χαμηλά ταβάνια και δηλαδή πολλή υγρασία. Μπαίνεις μέσα και σου μυρίζει μάστη, μούχλα. Πονάνε τα κόκαλά σου. Παρόλο που εγώ είχα πάει Μάιο και είχε ξεκινήσει η ζέστη εκεί πέρα, Ινδιάνα και Άιωα. Εκεί πέρα έτρεμα, τουρτούριζα. Λοιπόν, πολλοί λένε ότι ακούνε βαριές αλυσίδες να σέρνονται στο πάτωμα, παρόλο που δεν υπάρχουν αλυσίδες στο σπίτι, καταγραφές συχνά από EVP, που δεν ψιθυρίζουν απλώς, αλλά βρίζουν ή απειλούν τους επισκέπτες με ονόματα, δείχνοντας ότι η οντότητα γνωρίζει ποιος είναι στο χώρο. Αυτό σας το επιβεβαιώνω. Σε αντίθεση με άλλα στοιχειωμένα μέρη που έχουν μια αίσθηση λύπης ή μελαγχολίας, το Monroe House εκπέμπει εχθρικότητα. Ναι. Οι ιδιοκτήτες προειδοποιούν τους επισκέπτες μην προκαλείτε, μην προσβάλλετε και μην έρχεστε αν δεν είστε ψυχικά προετοιμασμένοι για το τι μπορείτε να δείτε. Αυτό ήταν αλήθεια. Όταν μας παραδώσαν τα κλειδιά, ήταν το πρώτο πράγμα που είπαν. Είναι ένα από τα λίγα μέρη που ερευνητές παραφυσικούς συχνά εγκαταλείπουν τη μελέτη στη μέση της νύχτας, αρνούμενοι να μείνουν ούτε ένα λεπτό παραπάνω. Λοιπόν, πάμε λίγο και θα σας τα εξηγήσω τώρα όλα αυτά. Όταν εγώ πήγα στο χώρο, φάνηκε πάρα πολύ ωραίο, όπως είπα απ' έξω. Μπαίνοντας μέσα στην είσοδο και στην κουζίνα, και θυμάμαι ακόμα την κουζίνα, ήταν μια ωραία κουζινούλα με διάφορα πάνω, με το καφεδάκι τους, με τα έτσι, με τα αλλιώς. Είχε δωματιάκια, πάρα πολλά διάφορα κάτω, όχι στο υπόγειο, στον κάτω όροφο, που μπορούσες να πας, να πεις, να δεις, να νιώσεις. Είχε και το μπλε δωμάτιο και το κόκκινο δωμάτιο. Λοιπόν, στο μπλε δωμάτιο, όταν κάτσαμε να κάνουμε, θέλανε να κάνουν κάποιοι guests, θέλανε να κάνουν με Ouija και με γκρεμές και τέτοια. Και κάτσαμε να κάνουμε εκεί πέρα. Όλοι οι άλλοι κρατάγαν τα χέρια τους, εγώ ήμουνα από την απέξω, προσπαθώντας να κάνω προστασία, αυτό κάνει το medium, αυτό κάνει ο ενδιάμεσος. Κάνει την προστασία και προσπαθεί να λάβει το information και να έχει το νου του τι γίνεται. Λοιπόν, ξαφνικά έτσι όπως κάθομαι κάτω, δηλαδή είχε γίνει ο κύκλος και ήμουν εγώ απ' έξω από τον κύκλο. Κάποιος έβαλε γκολ. Shani. Hi, Shani. Thank you, sweetheart. Ήταν ηχητικό από το... Ναι. Και έτσι όπως ακούγεις δεν λες και έβαλε κάποιος γκολ. Thank you. Ένα 0 στο 85, λέει. Ναι, φίλε. Hi, sweetheart. How are you? Thank you very much. I'm just doing a podcast about the Monroe House, the Demon House in Indiana, but I'm usually doing my podcasts in Greek, so I'm sorry if you're not understanding what I'm saying. Λοιπόν, και όπως δεν νιώθανε και πολλά και τα λοιπά και μπαίνω και εγώ μέσα στον κύκλο. Nice to see you too, sweetheart. Μπαίνω και εγώ μέσα στον κύκλο. Εγώ έκατσα μέσα στον κύκλο. Κάναν ξανά τα χέρια τους ενωμένα, έκατσα εγώ μέσα και αρχίζαμε και να έρθουμε σε επαφή με το χώρο, να μιλήσουμε, να κάνουμε, να ράνουμε. Και νιώθω ξαφνικά 2 χέρια να με πιάνουν έτσι, αλλά όχι από μπροστά, από πίσω. Να έχουν έρθει από πίσω έτσι και να με σφίγγουν και να μην μπορώ να σάνω και να έχω ταχυπαλμίες και έλα,
Πες μια καλησπέρα στην πτέρυγα του δεύτερου ορόφου. Έχει μπει μέσα μια κοπελιά. Το μαρουλιό! Γεια σου, μαρουλιό μου. Τι έγινε, κορίτσι μου. Λοιπόν. Sorry που σε διέκοψα, απλά μετά θα το χάσεις, είμαι σίγουρη. Ναι. Και νιώθω ότι ήταν 2 παγωμένα χέρια και με κρατάγανε έτσι. Δεν μπορούσα να ανασάνω. Ένιωθα ότι πνιγόμουνα. Ξαφνικά ταχυπαλμίες. Να νιώθω πολύ περίεργα με όλο αυτό. Να λέω, σταματάμε, ό,τι κάνουμε, σταματάμε τώρα επί τόπου, το σταματάμε. Δεν θέλω να συνεχίσουμε άλλο. Σταματάνε. Βλέπω μπροστά μου μία κοπέλα, η οποία έχει πάθει το ίδιο που έχω πάθει εγώ, αλλά βλέπω σαν vision, έτσι, σαν όραμα. Τη βλέπω μπροστά μου ότι νέα κοπέλα, σύγχρονη, έτσι, στο σύγχρονο καιρό, στο σύγχρονο χρόνο το δικό μας, έχει πάθει το ίδιο ακριβώς, νιώθει ότι της φύγουν 2 χέρια γύρω από το λαιμό, έχει ταχυπαλμίες, αλλά αυτήν τη βλέπω ότι φοράει ένα μεταγιόν, ένα bracelet στα χέρια με μπλε χάτρες και αυτό σπάει, το τραβάει και σπάει και χύνεται παντού αυτό, στο πάτωμα και ξαφνικά έρχεται το ΕΚΑΒ. Λοιπόν, και όταν ρώτησα τι ήταν αυτό, τι ήταν αυτό που είδα, γιατί το ένιωσα εγώ αυτό το πράγμα, τι ήταν, έχει γίνει κάτι τέτοιο, λέω, μήπως ήταν το imagination μου, μήπως ήταν τίποτα άλλο. Λοιπόν, είναι καταγεγραμμένο, ήταν μια ομάδα ερευνητών που είχαν πάει, είχαν κάνει την έρευνά τους, είχαν κάτσει σε αυτό το δωμάτιο εκεί πέρα το συγκεκριμένο. Η κοπέλα έκανε το ίδιο πράγμα που κάναμε εμείς, να μιλήσει στο χώρο, να ασχοληθεί με το Ouija που είχε ένα μικρό και με το εγκρεμές. Η κοπέλα ένιωσε τον πνιγμό ακριβώς, έκανε πίσω, λιποθύμησε, αλλά όπως ήταν και κάτω και τα χέρια της έτσι, τράβηξε και το bracelet που είχε και το έσπασε. Και τι έπαθες? Και το έσπασε και έπαθε καρδιακή προσβολή. Και ήρθε το ΕΚΑΒ και τη μάζεψε. Άρα εγώ ένιωσα αυτό που ένιωσε η κοπέλα, το αποτύπωμα, ένιωσα το ενεργειακό της αποτύπωμα, έλαβα το ενεργειακό αποτύπωμα της ερευνήτριας αυτινής που είχε πάει στο χώρο αυτό και το τι έπαθε, γιατί ήταν πιο πρόσφατο και ένιωσα και την οντότητα που της το προκάλεσε αυτό το πράγμα. Λοιπόν. Ο κλέαρχος έχει ρωτήσει αν τυχόν έχεις δει το βίντεο που σου έχει στείλει. Θυμάσαι εκείνο το βράδυ που λέγαμε θα δούμε το βίντεο, εγώ που σου λέω τελικά δεν το είδα γιατί πήγα και έπεισα για ύπνο. Όχι, δεν έχω προλάβει να το δω. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, Ο άνθρωπος που να μας το έχει στείλει εδώ και 2 μήνες. Ωραία, θα κάτσουμε να το δούμε σήμερα και μα την Παναγία θα το δω σήμερα και θα το απαντήσω κιόλας. Θα το απαντήσω στο υπόσχομαι, Κλέαρ, και στο υπόσχομαι. Λοιπόν, σκιατσόνα που λέμε. Πώς το πες? Σκιατσόνα. Σκιατσόνα. Σκιατς, προσκόπων, σκιατσόνα. Honor. Σκιατς, honor. Ήτανε πολύ αστραλέζικο, sorry, σκιατσόνα. Sorry, it was Aussie. That was Aussie. Να σου πω ότι ήρθα στο αυτιά μου. Αχ, ευχαριστώ, μαράκι μου. Ευχαριστώ. Εγώ για σκαλτσούνια άκουσα. Ναι, ήταν εντελώς αυστραλέζικο. Βγήκε το πολύ αυστραλέζικο από μέσα μου. Συγγνώμη. Δεν θέλω νερό, ρε. Μη γελάτε, ρε. Σας βλέπω. Λοιπόν. Και αυτό είναι και αλήθεια. Σας βλέπει, όντως. Σας βλέπω. Σε ευχαριστώ, Μαριό μου. Λοιπόν, θα σας μιλήσω τώρα λίγο για το μπλε. Αυτό ήταν το μπλε δωμάτιο. Εγώ σου κάνω εφέ. Ναι. Λοιπόν, το μπλε δωμάτιο, αφού σας είπα εγώ τι έπαθα μέσα στο μπλε δωμάτιο, λοιπόν πάμε τώρα. Το μπλε δωμάτιο θεωρείται συχνά το πιο δραστήριο δωμάτιο για επικοινωνία. Γι' αυτό πήγαμε εκεί, για να κάνουμε επικοινωνία. Γι' αυτό και πηγαίνουν οι περισσότεροι ερευνητές στο μπλε δωμάτιο, για να έρθουν σε επικοινωνία με ό,τι υπάρχει στο χώρο. Αλλά
σου δημιουργεί όντως μία ψυχολογική πίεση και δεν την ένιωσα μόνο εγώ, την έχουν νιώσει πάρα πολλοί ερευνητές. Έχουν δει πάρα πολλοί ερευνητές, δεκάδες και οι γείτονες, δεκάδες αναφορές και πάρα πολλοί ερευνητές που βλέπουν μια γυναίκα ή μια σκιώδη μορφή να στέκεται στο παράθυρο αυτού του δωματίου και να κοιτάζει έξω, δηλαδή να κάθεται από τη μέσα μεριά, γιατί όπως μπαίνεις μες στο μπλε δωμάτιο, έχει ένα μεγάλο, αυτά τα ισπανικά τα παράθυρα, τα πολύ μεγάλα που είναι. Πώς λέγονται έτσι, δεν λέγονται αυτά? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Λοιπόν, είναι της εποχής Βικτωριανής, τα τεράστια τα παράθυρα. Με καμάρα. Ναι, ήταν έτσι πολύ wow. Και βλέπεις έξω. Βλέπεις το γείτονα, αλλά βλέπεις μπροστά έξω. Λοιπόν, και συχνά βλέπουν μια γυναίκα από τη μέσα μεριά να στέκεται στο παράθυρο αυτού του δωματίου και να κοιτάζει μπροστά έξω. Μόλις μπαίνεις σε αυτό το δωμάτιο, όντως έχεις την αίσθηση της παρακολούθησης. Υπάρχουν και όμως και δεκάδες αναφορές που λένε ότι νιώθουν ότι κάτι τους παρακολουθεί όταν μπαίνουν σε αυτό το δωμάτιο, αλλά από όλες τις γωνίες. Από παντού, λες και υπάρχουν μάτια από παντού. Λοιπόν, μόλις μπαίνεις σε αυτό το δωμάτιο, το αισθάνεσαι ότι αλλάζει η ατμόσφαιρα και αυτό πολλοί περιγράφουν ερευνητές ότι στέκεται κάτι πίσω από την πλάτη τους και αναπνέει στο σβέρκο τους. Σε αυτό το δωμάτιο έχουν καταγραφεί μερικές από τις πιο καθαρές φωνές σε EVP. Φωνές στη συνέχεια να λένε ονόματα, να ζητούν από τους επισκέπτες να φύγουν ή να βοηθήσουν, δημιουργώντας έτσι μία σύγχυση. Θέλετε βοήθεια ή θέλετε να φύγουμε? Τι από τα δύο θέλετε? Γιατί δίνουν την αίσθηση ότι η οντότητα μπορεί να είναι παγιδευμένη ή να είναι εχθρική. Λοιπόν, πάμε στο κόκκινο δωμάτιο. Λοιπόν, τι έπαθα εγώ μες στο κόκκινο δωμάτιο? Έχουμε πάει τώρα όλοι μες στο κόκκινο δωμάτιο. Έχουν βάλει και τα ντεκόρ μες στο κόκκινο δωμάτιο. Είναι όντως κόκκινο δωμάτιο. Όταν λέμε μπλε δωμάτιο, εννοούμε μπλε δωμάτιο. Μπλε βαμμένη τύχη, μπλε χαλί, μπλε κουρτίνες, μπλε δωμάτιο. Λοιπόν, το κόκκινο δωμάτιο είχαν βάλει μια περίεργη κούκλα εκεί μέσα, πολύ πράγμα, για ντεκόρ. Κόκκινο το χαλί, κόκκινες οι κουρτίνες, είχε ξύλο στον έναν τοίχο, μετά κόκκινες άσπρες ρίγες, ήταν πολύ περίεργο. Ήτανε κόκκινο το φωτάκι και όπως κάτσαμε ήμασταν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 άτομα. Και όλες οι πλάτες μας στους τοίχους, έτσι. Λοιπόν, εγώ καθόμουν μέσα δίπλα σε μια κοπέλα με μαύρο μαλάκι κοντό, η Τάμι, ακόμα το θυμάμαι το όνομά της, και καθόμασταν δίπλα-δίπλα. Δεν μιλάγαμε, προσπαθούσαμε να λάβουμε, να νιώσουμε, να νιώσουμε τι γίνεται εκεί πέρα, τι συμβαίνει, να αισθανθούμε το ενεργειακό αποτύπωμα, τα πάντα. Η κοπέλα αυτή άρχισε και δυσανασχετούσε πάρα πολύ. Δεν μπορούσε να αναπνεύσει, αλλά συγχρόνως δυσανασχετούσα κι εγώ. Όχι επειδή δυσανασχετούσε αυτή, έγινε συντοχρόνως. Δυσανασχετούσα πάρα πολύ, ήθελα να φύγω, ήθελα να τρέξω, να βγω έξω από το δωμάτιο, να τρέξω. Αλλά έλεγα ότι άμα σηκωθώ να τρέξω θα πούνε ωραίο medium, ωραίος ενδιάμεσος, φοβάται, φεύγει. Φοβόμουν και την κατακραυγή. Τι φοβόμουν. Φιλιά στο Τορόντο. Φιλιά στο Τορόντο. Λοιπόν, φοβόμουν και την κατακραυγή και λέω να κάτσω όσο μπορώ. Δεν μπορούσα όμως. Ένιωθα ότι σαν να άδειαζα, σαν να μου τραβάγανε τη ζωή. Πώς βλέπεις σε κάτι έργα που σου τραβάνε έτσι την ενέργεια, αυτό το πράγμα. Να νιώθω ότι θέλω να βγάλω τα ντερά μου, να με πιάνει κρύος υδρότας, να θέλω να φύγω από εκεί μέσα, να μην αντέχω, μία άρνηση. Δεν υπήρχε αυτό που ένιωθα. Δηλαδή έφυγα, παιδιά, λέω, εγώ ήμουν η πρώτη που είπα, παιδιά, φεύγω, βγαίνω έξω.
και βγαίνω έξω και από το χώρο. Όντως, βγήκα έξω και από το χώρο, βγήκα έξω από το σπίτι, έκατσα στην αυλή και έκανα τσιγάρο. Το γινότανε, αυτό που ένιωσα εκεί μέσα. Λοιπόν, και θα σας πω γιατί. Λοιπόν, το κόκκινο δωμάτιο είναι τρομακτικό. Σου δίνει μια αίσθηση τρόμου. Θεωρείται το πιο σκοτεινό σημείο του σπιτιού και πολλοί πιστεύουν ότι εκεί η ενέργεια είναι καθαρά αρνητική, oppressive. Η σύνδεση με το υπόγειο. Πολλοί ερευνητές πιστεύουν ότι υπάρχει η κάθετη γραμμή που ισχύει, είναι στην ευθεία του με το υπόγειο, με το basement, που συνδέει το κόκκινο δωμάτιο με το σημείο του υπόγειου που βρέθηκαν τα οστά. Όντως συνδέεται. Γιατί, όπως μπαίνεις μες στον χώρο, το μπλε δωμάτιο ήταν από εδώ, το κόκκινο ήταν στην άκρη εκεί που βρέθηκαν όντως τα οστά. Λοιπόν, η δραστηριότητα εδώ είναι πιο βίαιη. Λένε για τον κουκολοφόρο στο κόκκινο δωμάτιο. Έχει αναφερθεί η θέαση μιας οντότητας που μοιάζει με να φοράει κάπα ή κουκούλα. Αυτή η μορφή δεν επικοινωνεί, απλώς στέκεται και εκπέμπει μια αίσθηση απόλυτου τρόμου που αναγκάζει τους ανθρώπους να φύγουν τρέχοντας. Αυτό που έκανα εγώ και το κορίτσι αυτή. Φύγαμε συντογρόνως μαζί έτσι. Σφαίρα, ανοίξαμε την πόρτα και αντεγιά. Είναι το δωμάτιο που καταγράφουν τα περισσότερα περιστατικά ναυτίας, αυτό που σας είπα, έντονο πονοκεφάλαιο και ξαφνικής πτώσης της θερμοκρασίας. Πάγωνα, έτρεμα. Ερευνητές έχουν αναφέρει ότι ένιωσαν χέρια για να τους αγγίζουν, να τους τραβούν τα ρούχα μέσα στο απόλυτο σκοτάδι του δωματίου. Συχνά αναφέρεται ότι οι φακοί και οι κάμερες σταματούν να λειτουργούν, μυστηριώδες, μόλις μπει κάποιος στο κόκκινο δωμάτιο. Μόνο και μόνο για να επανέλθουν στο κανονικό μόλις βγει από αυτό. Ενώ στο μπλε δωμάτιο άλλοι αισθάνεσαι ότι κάποιος είναι εκεί που θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου, εκείνο τ' άλλο. Στο κόκκινο δωμάτιο αισθάνεσαι ότι κάτι θέλει να σου κάνει κακό. Βέβαια, εγώ το νιώσα και στο μπλε δωμάτιο και στο κόκκινο. Και στα δύο δωμάτια. Πολλοί που έχουν διανυκτερεύσει στο σπίτι επιλέγουν να αφήσουν τις πόρτες αυτών των δωματίων κλειστές, καθώς η ενέργεια που ελκύουν είναι υπερβολικά βαριά για να την αντέξει κανείς για πολλή ώρα. Λοιπόν, στον κόσμο του παραφυσικού, το μπλε δωμάτιο έχει τη φήμη ότι ρουφάει την ενέργεια των ερευνητών. Πολλοί έχουν αναφέρει λιποθυμικά επεισόδια, κρίσεις πανικού, προσωρινή παράλυση, την αίσθηση ότι κάποιος τους πνίγει. Απλά σας λέω ότι έχει αναφερθεί από άλλους. Προσωρινή παράλυση, μεταφορά αρνητικής ενέργειας στο σπίτι τους που οδήγησε σε προβλήματα υγείας μετά την επίσκεψη. Υπάρχει ένας θρύλος για έναν ένοικο του σπιτιού στο παρελθόν που μπορεί να αυτοκτόνησε ή να πέθανε από ασθένεια στον πάνω όροφο, αλλά δεν αφορά σύγχρονο ερευνητή. Το Monroe House παραμένει εξαιρετικά επικίνδυνο και σε ψυχολογικό επίπεδο, παιδιά. Λοιπόν, σε παίρνει η κόρη σου. Το κόκκινο δωμάτιο. Πάμε λίγο να σας εξηγήσω γιατί μας έδωσε αυτή την αίσθηση το κόκκινο δωμάτιο. Το κόκκινο δωμάτιο του Monroe House δεν είναι απλά ένας χώρος με περίεργη άβρα. Θεωρείται. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν μέσα και στο YouTube και στο TikTok. Καλησπέρα, παιδιά. Απλά δεν απαντάω γρήγορα γιατί να μην χάσω λίγο τον ηρμό και μετά θα σας απαντήσω σε ό,τι ερωτήσεις έχετε, τα πάντα. Το κόκκινο δωμάτιο θεωρείται από πολλούς δαιμονολόγους και ερευνητές ως το κέντρο ελέγχου των σκοτεινών δυνάμεων του σπιτιού. Αν το υπόγειο είναι το σημείο που φυτεύτηκε το κακό, το κόκκινο δωμάτιο είναι το σημείο που αυτό εκδηλώνεται με τη μεγαλύτερη ένταση. Και όντως νιώθεις μέσα στο κόκκινο δωμάτιο από πολλούς ερευνητές που το έχουν αναφέρει. Εγώ σας έχω πάρει εδώ πέρα, σας λέω αυτά που έχω περάσει εγώ, που πέρασα εγώ όταν πήγα μέσα σε αυτό το σπίτι και έκανα την έρευνά μου και σας πήρα και διάφορες καταγραφές από ερευνητές που έχουν γράψει τι έχουν νιώσει. Λοιπόν, δύσπνοια, πολλοί ερευνητές νιώθουν το στήθος να σφίγγεται και το οξυγόνο να είναι λιγότερο σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο. Επιθετικότητα, έχει παρατηρηθεί ότι ερευνητές και άνθρωποι που έχουν πάει σαν guests, που μπαίνουν μαζί στο κόκκινο δωμάτιο, αρχίζουν να εκνευρίζονται ο ένας με τον άλλον. Όντως, αυτό το παρατήρησα πριν βγω να φύγω με τη Τσάμι να βγούμε έξω. Οι υπόλοιποι εκεί μέσα αρχίζαν και τρογωνόντουσαν. Αρχίζαν και τσακωνόντουσαν μεταξύ τους. Μην κάτσεις εκεί, έλα από εδώ, μην κάθεσαι δίπλα εδώ, έλα εκεί, έλα να κάτσουμε έτσι. Δηλαδή, αρχίζαν και τρογωνόντουσαν μεταξύ τους. Τρογόντουσαν, εντάξει, ρε Στέλιο. The bickering. Συνόντουσαν. I didn't say no. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, έχει πάρθει, ναι, άρχισε να εκνευρίζονται
ο ένας με τον άλλον πιστεύετε ότι η ενέργεια του δωματίου τρέφεται από τη διχόνοια και προσπαθεί να προκαλέσει συγκρούσεις. Υπάρχει η οντότητα του κουκουλοφόρου, the hooded figure, ενώ στο υπόγειο έχουμε την οντότητα που έρπει, στο κόκκινο δωμάτιο κυριαρχεί μια ψηλή σκιώδες μορφή, από καταγραφές ερευνητών, που μοιάζει με να φοράει κάπα ή ράσο με κουκούλα. Το κόκκινο δωμάτιο λειτουργεί σαν μια μαύρη τρύπα για ενέργεια. Είναι το δωμάτιο με τα περισσότερα καταγεγραμμένα περιστατικά από ερευνητές που τραβάει μπαταρίες, που σβήνουν συσκευές. Καινούργιες μπαταρίες, σε κάμερες, σε φακούς, αδειάζουν μέσα σε δευτερόλεπτα, παιδιά. Οι ερευνητές συχνά βγαίνουν από το δωμάτιο νιώθοντας λίθαργο, έντονη υπνηλία, σημάδι ότι η οντότητα που υπήρχε μες στον χώρο ή οι οντότητες τους ρούφηξε τη δική τους ζωτική ενέργεια. Και βέβαια είναι η σύνδεση που έχει με το υπόγειο που βρέθηκαν τα οστά. Πολλοί ερευνητές πιστεύουν ότι υπάρχει μια πύλη, ένας ενεργειακός αγωγός που επιτρέπει σε ό,τι βρίσκεται χαμηλά να ανεβαίνει από το υπόγειο στο ισόγειο. Έχουν αναφερθεί ήχοι αποξύσιμο, scratching που λέμε στα αγγλικά, που μοιάζουν να έρχονται μέσα από το πάτωμα ή τους τοίχους του δωματίου σαν κάτι να προσπαθεί να βγει. Γρατζουνιές κτλ. Λοιπόν, σας είπα τι ένιωσα μες στο κόκκινο δωμάτιο. Σας είπα τι ένιωσα μέσα στο μπλε δωμάτιο. Όπως είπαμε, πολλοί ερευνητές μέσα στο μπλε δωμάτιο έχουν υποστεί σοβαρά ιατρικά επεισόδια, κρίσεις πανικού που μοιάζουν με έμφραγμα, υπέρταση, λιποθυμίες. Είναι καταγεγραμμένα αυτά. Η κοπέλα πήγε με έμφραγμα στο νοσοκομείο, η ερευνήτρια. Το κόκκινο δωμάτιο που προκάλεσε τη δυσφορία. Θυμάμαι κιόλας ότι βγαίνοντας έξω έκλαιγα. Ένιωσα τέτοια αίσθηση ότι ήθελα να φύγω που έκλαιγα. Είχα βάλει τα κλάματα. Σε στεγνώνει. Το κόκκινο δωμάτιο, δηλαδή όποιος πάει εκεί πέρα σε στεγνώνει. Σου τραβάει όλη την ενέργεια. Φαντάσου ότι βάζαμε στοίχημα ποιος θα κοιμηθεί μέσα, γιατί κοιμηθήκαμε στο Monroe House και λέγαμε ποιος θα κοιμηθεί στο κόκκινο δωμάτιο. Εγώ έλεγα δεν υπάρχει περίπτωση να κοιμηθώ ούτε στο μπλε, ούτε στο κόκκινο δωμάτιο. Εγώ, παιδιά, κοιμήθηκα στην είσοδο. Φούσκωσα ένα, πώς τα λένε αυτά, στρώμα, πήρα την κουβέρτα, κοιμηθήκανε κι άλλοι γύρω-γύρω, πήρα και την κουβέρτα και ήμουνα έτσι. Δεν κοιμήθηκα εκείνο το βράδυ μέσα σε αυτό το σπίτι. Την είχα κουκουλώσει έτσι, ποιος εγώ, και καθόμουν και έτσι. Και κοίταζα, λες και ήμουν 5 χρονών παιδάκι και νόμιζα ότι θα έρθει ο μπαμπούλας. Αυτή την αίσθηση μου έδωσε αυτό το σπίτι. Αυτή την αίσθηση. Θα πάω όμως ξανά. Θα ξαναπάω να κάνω έρευνα. Γνωρίζουμε αν τυχόν η κοπελιά με το έμφραγμα? Όχι, έζησε. Έζησε η κοπέλα. Γιατί το έχουν ρωτήσει. Όχι, έζησε η κοπέλα. Έπαθε όντως έμφραγμα η κοπέλα. Τώρα, σύμπτωση του σπιτιού, κινδύνευε να πάθει γιατί ήταν και λίγο μεγαλόσωμη η κοπέλα. Ήταν όντως μεγαλόσωμη η κοπέλα, είχε τα κιλάκια της. Και λες τώρα, της το προκάλεσε το σπίτι? Ναι, είναι θέμα υγείας. Ο φόβος της, η κρίση πανικού που την πιάσανε. Όλα μαζί. Αυτό. Λοιπόν. Πάμε λίγο στο υπόγειο. Θα σας πω τι έπαθα στο υπόγειο και θα σας πω γιατί και τι υπάρχει μέσα εκεί. Λοιπόν, αφού έγιναν όλα αυτά, μπήκα μέσα στο σπίτι μετά το κόκκινο δωμάτιο. Αφού τελειώσαμε με το κόκκινο δωμάτιο, μπήκα και εγώ μέσα στο σπίτι. Μετά με φωνάξαν να μπω μέσα στο σπίτι. Βγήκαν και οι υπόλοιποι να κάνουν τσιγάρο. Έλα, θα πάμε κάτω στο υπόγειο. Τους με φωνάζανε κιόλας. Κάθριν, έλα. Και λέω, οκ. Και κατεβαίνουμε τώρα το υπόγειο, τις σκάλες, για να πάμε στο υπόγειο. Έχουν ξεκινήσει κάτω έστες, με ερωτήσεις και τα λοιπά. Ήμασταν 4, 5, 6 άτομα, 7, 8 άτομα κάτω στο υπόγειο. Δεν ξέρω πώς χωρέσαμε. Ήμασταν 8 άτομα κάτω στο υπόγειο. Λοιπόν, 2 άτομα είχαν μπει ήδη και στην τρύπα που βρήκαν τα οστά, είχαν επιδείξει εκεί μέσα.
Εγώ είχα κάτσει στη σκάλα έτσι. Δεν ήθελα να προχωρήσω. Σε ποιο μέρος, Μερσίνη? Στο Μονρό House, στην Ινδιάνα. Λοιπόν, εγώ δεν ήθελα να κατέβω από τις σκάλες. Είχα 1, 2, 3, 4, 5, έκτο σκαλί, καθόμουν έτσι, με ένα φακό στα χέρια. Και καθόντουσαν και καραονέστες. Εν τω μεταξύ, στο έστες, τους έλεγε ότι ήταν εκεί, F off, go away, get out, leave, τους έβριζε. Και όσο τους έβριζε, τόσο οι ερευνητές που ήμασταν μαζί, που είχα πάει κι εγώ, σαν guest, τόσο το κάνανε provoke. Το κάνανε provoke, παιδιά, λες και το κάνανε επίτηδες. Το κάνανε provoke, τους έβριζε αυτό, φύγετε, get out, και αυτοί του λέγανε why. You get out. Δηλαδή, δεν το κάνεις αυτό. Και να τους λέω, stop. Σταματήστε το αίσθηση τώρα. Σταματήστε να το κάνετε provoke. Σταματήστε να του μιλάτε έτσι. Δεν ακούτε τι σας λέει. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να βγούμε έξω. Σε κάποια φάση δεν μου δίναν καν σημασία. Και μπαίνω σε είδος τραντς εκεί όπως καθόμουν στη σκάλα. Έχω βάλει και το φακό δίπλα μου και να λέω σιγά. Να λέω σιγά, they're coming, έρχονται και να ακούω βήματα, χιλιάδες βήματα από πίσω μου. Και να λέω, they're coming, let's go, stop. Δηλαδή, τους έλεγα τέτοια πράγματα. Είχα μπει σε τρανς και τους άκουγα από πίσω μου να τρέχουν έτσι. Και ξαφνικά που εκεί όπως ήμουν στα καλά καθούμενα και έχω κάτσει, δηλαδή είμαι στο είδος τρανς, γιατί πηγαίνω πέρα δόθε, το θυμάμαι αυτό, και είναι ο φακός δίπλα μου, φωνάζω πολύ δυνατά, get out, πάρα πολύ δυνατά, που τους τρόμαξε αυτό, γιατί φώναξα πάρα πολύ δυνατά, get out, και με τον get out σηκώνεται, παιδιά, ο φακός που ήταν δίπλα μου, στον αέρα και σκάει απέναντι στον τοίχο. Και τρομάξαν όλοι, βέβαια. Τι ήταν αυτό, ποιος το πέταξε. Βέβαια, είχα άτομο δίπλα μου που με παρακολουθούσε και μπόρεσε να τους πει ότι δεν το πέταξε η Κατερίνα. Ήταν δίπλα, ήμουνα δίπλα στην Κατερίνα. Η Κατερίνα είχε μπει σε τραντς και σας μίλαγε και δεν το καταλαβαίνατε. Και δεν το πέταξε η Κατερίνα. Αυτό σηκώθηκε στον αέρα και έσκασε στον τοίχο. Δηλαδή, απίστευτο. Μόλις φώναξε το get out, σηκώθηκε ο φακός στον αέρα και έσκασε στον τοίχο. Λοιπόν, και πάμε γιατί όλο αυτό. Παιδιά, εκείνη την ώρα εγώ απλά σηκώθηκα, έτρεμα σαν το ψάρι, σηκώθηκα, μαζί με τη βοήθεια της κοπέλας, της Αλληνής, της Παμ. Ήταν η Τσάμι και η Παμ. Λοιπόν, με σήκωσε η Παμ, βγήκαμε έξω, μαζί, έκατσα. Οι άλλοι συνεχίσανε τις έρευνες μέσα, δεν ξέρω τι κάνανε. Εγώ σταμάτησα, παιδιά, φτάσαμε εκεί 6 ώρα. 6, μπήκαμε κατά τις 6.30 να ξεκινήσουμε να κάνουμε. Εγώ κατά τις 10 η ώρα, 9.30-10 η ώρα είχα σταματήσει τις έρευνες. Το θυμάσαι που το είχα πει? Μου το έχεις πει, δεν το θυμάμαι. Δεν το θυμάμαι, εγώ ήμουν στο Ελλαδιστάρ. Ναι. Είχα σταματήσει. Είχα άλλα πράγματα στο κεφάλι μου. Είχα σταματήσει τις έρευνες. Σταμάτησα την έρευνα εκεί. 9.30 με 10 η ώρα είχα σταματήσει την έρευνα, είχα βγει έξω, είχα κάτσει έξω όλη νύχτα, μέχρι που ήταν η ώρα να σταματήσουν και οι υπόλοιποι και να πέσουμε για ύπνο όσο μπορούσαμε να κοιμηθούμε, μέχρι να φύγουμε στις 6 ώρα το πρωί. Αυτά, από το Monroe House. Ήτανε, δηλαδή, στο 7ήμερο experiment που έπεσε η κάμερα και με τράβηξε πίσω αυτό το πράγμα, μπορώ να πω ότι του Μονρό αυτό που έγινε ήταν εκεί. Και αυτό εκεί. Παρόλο που φοβήθηκα και σε αυτό. Λοιπόν, τρόμαξα, όχι φοβήθηκα. Λοιπόν, πάμε.
Στο Monroe House, να ξέρετε, στο Hartford City που βρίσκεται σε μια περιοχή της Ινδιάνα με βαρύ παρελθόν συγκρούσεων μεταξύ των απίκων και των φυλών των Μαΐμι και των Λινάπε. Το αίμα που χύθηκε στη γη πριν χτιστεί αυτό το σπίτι είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο πατάει η αρνητικότητα. Λοιπόν, υπόψη, το άλλο που ένιωσα κάτω στο υπόγειο, γιατί ξέχασα να σας το πω, το άλλο που ένιωσα όταν μπήκα μέσα στο υπόγειο, βλέπω μία υπηρέτρια μαζί με το αγέννητο μωρό της, θα μένει μέσα στον τοίχο. Τους είπα ακριβώς ότι πρέπει να την έχει χτίσει μέσα ο ιδιοκτήτης, γιατί είναι το νόθο παιδί, νόθο λέγεται έτσι, το νόθο παιδί του, και είναι χτισμένη μέσα στον τοίχο, για να μην μάθουν ποτέ για το νόθο παιδί του. Λέω όμως, δεν βλέπω μόνο αυτήν, βλέπω και άλλα 4-5 άτομα, δηλαδή μαζί με αυτήν είναι άλλα 4 αίματα στους τοίχους, κάτω στο υπόγειο όλο αυτό. Και νιώθω, λέω, ότι έχει και ανθρωποθυσίες εδώ πέρα και αιματοχυσίες, πώς λέγονται. Αλλά βλέπω και πολλούς Ινδιάνους. Τους το είχα πει αυτό, τους τα είχα περιγράψει όλα αυτά όταν κατεβήκαμε κάτω στο υπόγειο, πριν ξεκινήσουν να κάνουν το provoking και να βρίζουν και να κάνουν και να ράνουν. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας εξηγήσω. Η υπηρέτρια, γιατί το ψάξα μετά, η υπηρέτρια και το νόθο παιδί είναι μία από τις πιο διαδομένες ιστορίες για το Monroe House. Υπάρχει. Πολλοί πιστεύουν ότι ο πρώτος ιδιοκτήτης είχε πολλά σκοτεινά μυστικά και ένα από αυτά ήταν δικό του. Η ταφή στον τοίχο που ένιωσα εγώ εξηγεί τα φαινόμενα, γιατί οι ερευνητές ακούνε ξύσιμο μέσα του βάρια και όχι απλώς στο πάτωμα και δεν είναι ποντίκια. Λοιπόν, το ότι μπήκα σε κατάσταση τρανς δείχνει ότι το σπίτι με χρησιμοποιείς ως conduit, σαν διάμεσο. Τα βήματα που ένιωσα, γι' αυτό σας εξηγώ τώρα ένα-ένα τι είναι όλα αυτά. Τα βήματα που άκουσα ήταν η στρατιά που είναι εγκλωβισμένες στο πέρασμα, γιατί είναι πέρασμα εκεί πέρα. Είναι όντως πέρασμα. Υπάρχει νεκροταφείο πιο πάνω, υπάρχουν οι τελετές που έχει γίνει μες στο σπίτι, υπάρχουν οι Ινδιάνοι, υπάρχει ο πόλεμος που έχει γίνει μεταξύ των Ινδιάνων και των Βόρειων και των Νότιων, δηλαδή ένας χαμός. Είναι πέρασμα, ο χώρος είναι, τους έλειπες και περνάγαν έτσι. Όταν εγώ φώναζα και τους λέω έρχονται χιλιάδες, τους εννοούσα ότι έρχεται γιατί ήταν πέρασμα, παιδιά. Ήταν πέρασμα όλο αυτό. Ο φακός που εκτοξεύτηκε είναι η απόδειξη ότι η οντότητα ενοχλήθηκε από το προβόκ των άλλων ερευνητών. Το προβόκ, προκλητικότητα σε έναν τέτοιο χώρο, ειδικά σε ένα σπίτι σαν το Monroe House, είναι το μεγαλύτερο λάθος. Είναι σαν να ρίχνεις βενζίνη σε μια φωτιά που ήδη καίει. Η οντότητα χρησιμοποίησε τη δική μου ενέργεια, που ήταν ανοιχτή λόγω του τραντς, για να εκδηλώσει φυσική βία και να τους κάνει να σταματήσουν. Γι' αυτό και πετάχτηκε ο φακός. Το Monroe House έχει την τάση να κολλάει πάνω στους ανθρώπους, ειδικά σε αυτούς που έχουν το χάρισμα να το νιώθουν. Εγώ προσωπικά ένιωσα κάποιες προσκολήσεις όταν έφυγα από εκεί πέρα, ένιωσα drained για πολλές μέρες. Εγώ ξαναέκανα έρευνα μετά από 15 μέρες, μετά το Monroe House. Έκανα πάρα πολλές φορές καθαρισμό ενεργειακό, αλλά σταμάτησα για 15 μέρες να κάνω έρευνες. Κόρη μου, το Monroe House είναι. Ποιος ρωτάει? Η κόρη μας. Λοιπόν, αυτό που έζησα εγώ, και βέβαια είναι πολλοί Ινδιάνοι εκεί που μένεις στον Καναδά, αγάπη μου, πάρα πολύ, πάρα πολύ. Αυτό που ένιωσα εγώ, παιδιά, που έζησα εγώ, επιβεβαιώνει ότι το Monroe House δεν είναι απλώς ένα στοιχειωμένο σπίτι, αλλά είναι ένας χώρος με νοημοσύνη, έξυπνη νοημοσύνη, είναι intelligent, που αντιδρά στις προθέσεις των ανθρώπων που πηγαίνουν εκεί πέρα. Το γεγονός ότι το μήνυμα που ερχόταν μέσα από το έστες που κάναμε, που έλεγε «Φύγετε, get out, go away, F off», τους έβριζε κανονικά. Και μετά ο φακός που έσκασε πάνω στον τοίχο, που όταν είπα εγώ «get out», δείχνει την κλιμάκωση. Λοιπόν, όταν αυτοί κάνανε provoking, έτσι, δημιούργησαν μια ενεργειακή τρύπα. Οι οντότητες σε τέτοιους χώρους τρέφονται από το θυμό και την ασέβεια.
Πάντα. Τέτοιες οντότητες σε τέτοιους χώρους τόσο αρνητικούς. Το μήνυμα φύγετε ήταν η τελευταία λεκτική προειδοποίηση. Επειδή εγώ ήμουνα η μόνη που άκουγε, όχι μόνο με τα αυτιά μου, αλλά και με την ψυχή μου, το τρανς έφερε το επίπεδο της συχνότητας και με την απειλή που ερχόταν. Δηλαδή μπήκα σε αυτό το επίπεδο. Καλησπέρα στους Ενές. Καλησπέρα και στο ΣΥΚ, στους Ανές Θεώρη. Καλησπέρα. Λοιπόν, στο Monroe House, όσοι πάνε, περιγράφουν ότι η δραστηριότητα δεν ξεκινά από μία οντότητα, αλλά από μία μάζα σκιών. Αυτά τα χιλιάδες βήματα που εγώ άκουσα, που είπα ότι ακούω βήματα έρχονται, ήταν η συλλογική ενέργεια όλων των ψυχών και των σκοτεινών οντοτήτων που υπάρχουν μέσα στον χώρο, που έχουν εγκλωβιστεί. Γιατί το πέρασμα αυτό είναι παγίδα, παιδιά. Τι? Η κακομοίρα ιέρη διάβασε το μήνυμα. Λοιπόν. Λες τις ιστορίες που λες, τέλος πάντων, ότι τρεμοπαίζει το φως που έχει στο δάπεδο του σπιτιού της. Και λέει δεν έχει πρόβλημα. Εδώ και 1/4 λέει. Δεν σταμάτησε, με κούρασε. Λοιπόν, ερημού, δεν νομίζω να πιάνει η ενέργειά μου τόσο μακριά, ξέρω εγώ. Καλησπέρα και στο Βόλο. Λοιπόν, πες το να σταματήσει. Λοιπόν, το ότι ο φακός σηκώθηκε στον αέρα και έσκασε στον τοίχο απέναντι, παιδιά σηκώθηκε έτσι, παμ, είναι poltergeist δραστηριότητα υψηλής έντασης. Για τους άλλους ήταν η τιμωρία για το προβόκ και τις βρισιές τους. Για μένα ήταν το ξύπνημα για να με βγάλει από το τρανς και να με αναγκάσει να φύγω από αυτό το χώρο. Και όντως έφυγε και δεν ξαναμπήκα. Συχνά όταν ένα medium κινδυνεύει να καταληφθεί από τρανς ή να εξαντληθεί από την ενέργεια του χώρου, συμβαίνει ένα βιοφυσικό γεγονός που σπάει τη σύνδεση. Η σωστή μου αντίδραση ήταν που σταμάτησα και βγήκα φυσικά έξω και δεν ξαναμπήκα. Πολλοί ερευνητές από εγωισμό, άγνοια, likes και views μένουν μέσα σε τέτοιους χώρους, προσπαθώντας να καταγράψουν περισσότερα και εκεί είναι που συμβαίνουν τα ατυχήματα ή οι ενεργειακές προσκολήσεις, attachments. Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ όταν πηγαίνουμε σε τέτοιο επιβαρημένα μέρη, όπως είναι το Monroe House, όπως είναι το Edinburgh, όπως είναι και άλλοι χώροι εδώ πέρα στην Ελλάδα, γιατί παντού υπάρχουν αυτοί οι χώροι, να μην κάνουμε τέτοιο provoking. Ούτε από εγωισμό, ούτε από άγνοια, ούτε για τα likes, ούτε για τα views. Και το provoking θέλει μέτρο. Ναι. Δηλαδή, θες να κάνεις provoking, κάντο με όχι, σεβασμό. Όχι. Δεν γίνεται να κάνεις provoking με σεβασμό. Κάνεις μέχρι ένα σημείο και κάτω από κάποια στάνταρα, ας το πούμε, που έχεις. Από μέρος σε μέρος σίγουρα αλλάζει, σου έχει βγάλει τέτοιο. Να σου πω κάτι, ρε Στέλιο. Βιάστηκε. Έλα, τη μάνα σου. Συγγνώμη. Ωραία. Λοιπόν, να πω κάτι. Ναι. Εμείς πάμε στο χώρο τους. Εμείς μπαίνουμε και εισχωρούμε στο χώρο τους. Ωραία. Δεν ήρθαν αυτοί σε εμάς. Εμείς μπαίνουμε και τα ενοχλούμε. Ωραία. Εμείς μπαίνουμε και λέμε «Έλα, θέλω να σου μιλήσω». Ναι. Ενώ αν μπεις μέσα και πεις πάρα πολύ ωραία, κάτι, πες μου την ιστορία σου. Τι έχει γίνει. Μίλα μου. Για τώρα σου μιλάω για το provoking. Ότι ναι. Μπορείς να κάνεις provoking. Δεν πας σαν άρχοντας, όχι σαν άρχοντας, σαν άνθρωπος των σπηλαίων. Ναι. Έτσι. Πρέπει να βάλεις κάποια πραγματάκια στο μυαλό σου και να ξέρεις ότι ο κάθε χώρος φτάνεις μέχρι ένα σημείο που θα κάνεις provoking. Και αν μπορείς να κάνεις. Γιατί υπάρχουν και μέρη τα οποία δεν παίζει να κάνεις. Δεν μπορείς να κάνεις. Δεν σου βγαίνει να κάνεις. Νίκο, λέει όχι, μου αρέσει λέει, το provoking, λέει ο Νίκος από την ΕΝΕΣ. Ναι, σε έχω δει να κάνεις, αλλά το κάνεις και το κάνεις με σεβασμό. Έχει κάποια όρια. Έχεις όρια. Δεν το κάνεις να το βρίσεις. Μιλάμε στο Monroe House, ναι μεν το κάνανε provoking, ότι ήταν εκεί πέρα. Έκανα, λέει, έφαγα και ξύλο. Λοιπόν, αυτοί όμως το βρίζανε. Δηλαδή, τους έβριζε και γελούσανε μαζί του.
Το βρίζανε πίσω. Καταλαβες, εσένα σε έχω δει. Το κάνεις πολύ σωστά. Όταν υπάρχει τέτοιο είδος provoking, όπως το κάνετε εσείς, είναι μπράβο. Εσύ σε έχω δει, το κάνεις πάρα πολύ σωστά. Αυτοί το κάνανε πάρα πολύ provoke, το βρίζανε, γελάγανε μαζί του, μαζί με ό,τι υπήρχε εκεί στο χώρο. Τους είχε πιάσει μια, να το πω, μαλακίτιδα, να το πω έτσι. Κοίτα, θα σου πω, αυτό που λέει παράδειγμα ο Κλέαρχος, ότι έχει 3 επίπεδα. Ναι, αν το πούμε ότι είναι 3 τα επίπεδα, εντάξει, εγώ το λέω σαν ταχύτητες, έτσι. Έχεις τη μία τη φάση που θα κάνεις ένα χαλαρό provoke, τη δεύτερη σου φάση, το οποίο θα πιέσεις λίγο καταστάσεις περισσότερα, και υπάρχει και η τρίτη φάση που πραγματικά αρχίζεις πλέον να γίνεσαι χυδαίος ακόμα για τον ίδιο στον εαυτό. Οπότε εκεί έχεις χάσει όλη την μπάλα. Μπράβο. Εκτός αν θες να πάρεις άλλα αποτελέσματα και είσαι έτοιμος να δεχθείς και όλες τις επιπτώσεις. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο, έτσι. Ναι, δηλαδή να πας, θες να το κάνεις provoking. Οκ, πας σε έναν χώρο και λες, μιλάς ήρεμα, μιλάς ωραία, προσπαθείς να πάρεις κάποιες απαντήσεις και είσαι εκεί ώρες, ατελείωτες, ώρες και δεν παίρνεις. Και λες, να το τσιγκλίσω λίγο. Να το τσιγκλίσω λίγο. Αλλά τσίγκλισέ το με ωραίο τρόπο. Ναι, μέχρι ένα σημείο, ναι, δεν χρειάζεται. Ναι, Σίγμου, γι' αυτό μιλάμε. Καρλ Γκούσταβ Γιούγκ, αυτό μιλάμε. Δεν είναι απλά συλλογική συνείδηση μέσα σε αυτό το χώρο. Ναι, δηλαδή αυτό, δηλαδή... Δεν ξέρω, εμένα δεν μ' άρεσε αυτό που κάνανε, γιατί το έχω δει πολλές φορές στην Αμερική που το κάνουν. Πολλές ομάδες που μπαίνουν μέσα και κάνουν τέτοιο ίδιο provoking και χλευάζουν και γελάνε και μιλάνε άσχημα στο χώρο και λες, τι έγινε. Μπράβο, Νίκ. Νομίζω, λέει, το provoking χρειάζεται όταν πρέπει να ασκήσεις λίγο πίεση για απαντήσεις. Ναι, λίγο πίεση στο χώρο. Σωστά. Αυτό. Έχεις να προσθέσεις τίποτα άλλο, Μαράγκος? Δεν ξέρω, είμαι λίγο αυστηρός και όχι τίποτα άλλο. Σε αυτή την περίπτωση μας κατακρίνω όλους. Γιατί και εμένα με χαλάει μερικές φορές που έχει τύχει να το κάνω και το έχω ξεφύγει λίγο. Αλλά δεν έχει να κάνει μόνο με το πρόγραμμα, έχει να κάνει ακόμα και με την ίδια την έρευνα. Είναι ωραίο πράγμα όταν έχει διαφορά άκρο με άκρο. Μπορείς να έρθεις στα άκρα και να το τραβήξεις από τα μαλλιά στην κυριολεξία, όταν, παράδειγμα, ας πούμε, πας 100% να κάνεις μία προσωπική έρευνα. Δηλαδή, χωρίς η έρευνά σου να έχει σκοπό να βγει, ας το πούμε, παράδειγμα, στα social και τα σχετικά. Όταν το κάνεις για την πάρτι σου. Ναι. Όταν το κάνεις για την πάρτι σου, θεωρώ ότι έχεις κάθε δικαίωμα να φτάσεις στα άκρα. Όταν όμως το κάνεις για να προβληθεί στα media, το κάνεις με άλλον σκοπό. Δεν το κάνεις με το σκοπό της έρευνας ότι θέλω να δω αποτελέσματα. Περίμενε λίγο. Δεν ξέρω, με έπιασες πώς το λέω. Και λέει και ο Νίκος, λέει, όταν πας σε ένα χώρο με ασέβεια, είσαι τελειωμένος, μπορεί να μην γίνει τίποτα εκείνη τη στιγμή, αλλά κάκες μετά, σίγουρα. Ναι, ουσιαστικά αυτό δηλαδή, όταν πας να το τραβήξεις από τα μαλλιά για να το προβάλλεις, εκεί πάμε λίγο στην ασέβεια. Είναι τα δικά μου μέτρα και σταθμά, έτσι. Καλώς το κορίτσι. Είναι τα δικά μου μέτρα και σταθμά. Και εσύ όμορφη. Γιατί όταν, ας πούμε, παράδειγμα, το κάνεις για την πάρτι σου... Τι είναι αυτό, σας βλέπω. Και εμείς θα βλέπουμε. Το κάνεις για την πάρτι σου καθαρά και μόνο, για να έχεις κάποια στοιχεία. Ναι, τράβα το στα άκρα, τράβα το όσο δεν πάει. Θα σου πω κάτι. Όταν θες να πας να κάνεις έρευνα και θες να πας μόνος σου, κάνε το όχι μόνος. Ακόμα και
με το team σου, με την ομάδα την οποία κάνετε ό,τι κάνετε τέλος πάντων. Με το team σου πρέπει να κάνεις protect το team σου. Ναι ρε παιδιά, αυτά εξυπακούονται. Έλα τώρα, μην το... Αυτά εξυπακούονται. Αυτό, τίποτα άλλο. Όχι, καταλαβαίνω τι λες. Είναι δηλαδή, ας πούμε, σαν να θες να φτιάξεις ένα φαγητό. Άλλο το να πειραματιστείς ένα φαγητό που λες ότι θα το δοκιμάσω μόνος μου. Οπότε θα κάνω ό,τι γουστάρω, και άλλο να πεις ότι θα πειραματιστώ σε ένα φαγητό και θα καλέσω όλη τη γειτονιά να φάει. Ναι. Καλησπέρα, Σκέπη μου. Λοιπόν, πάμε λίγο. Νίκ, πιστεύω ότι δεν χρειάζεται κανείς πρόβο όταν πας σε ένα χώρο και κάτσεις αρκετές ώρες, σιγά σιγά θα έρθει η κοινωνία. Απλά για τους views και τα content, όλοι πέσουν για τα νούμερα τους, τα views και τα χρήμα. Ναι. Πάμε γρήγορα, δεν έχουμε ώρα, έχουμε 10, 20, 3 ώρες, 4, πάμε να το τελειώσουμε γρήγορα. Έχει δίκιο, δηλαδή στο χρονοχώρο το δικό τους δεν υπάρχει βιαιότητα, δεν υπάρχει χρόνος. Πρέπει να πάμε το δικό τους ρυθμό. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι ο σωστός ο ερευνητής, λέμε τώρα γιατί με βάζω και εμένα μέσα από την καλαθούνα, όλοι μπαίνουμε σε αυτή την καλαθούνα. Όταν θα πας να κάνεις μία έρευνα, θα πρέπει να κάτσεις ώρες, μέρες. Ναι, το έχουμε ξαναπεί. Υπάρχει περίπτωση να σου δώσει στο πρώτο μισάωρο και υπάρχει και περίπτωση να σου βγάλει και την ψυχή και να πάρεις αποτελέσματα μετά από 3 μήνες. Ακριβώς. Οι παλιοί ερευνητές πηγαίναν σε χώρο, στείναν εξοπλισμό και όχι τον εξοπλισμό που έχουμε σήμερα, καταγράφαν απλά και μετά βλέπαν τον υλικό. Πάρα πολύ σωστό. Έχει μια γνωριμία η Κατερίνα. Είναι ένας τυπάκος Σκοτσέζος. Αυτός που σου είχε κάνει δώρο κάτι κάλτσες περίεργες. Ναι. Λοιπόν, κάτι κάλτσες που μπαίνουν τα δάχτυλα μέσα, γι' αυτό τις λέω. Ήταν ωραίες αυτές τις κάλτσες. Ναι. Λοιπόν, ο τύπος έχει τη λόξα και τη γνώση, πολύ γνώση, τολμώ να πω, τη δικιά μας, της συνομοταξίας, τέλος πάντων. Λοιπόν, ο τυπάκος πραγματικά πάει και κάθεται μέρες, πολλές μέρες, μόνος του, σε εγκαταλειμμένα μέρη. Ναι. Και λόγω και της περιοχής που μένει, και της Σκωτίας, έτσι, και εντάξει, μιλάμε ότι τα εγκαταλειμμένα μέρη δεν είναι ότι υπάρχει γειτονιά γύρω-γύρω ή στα 100 μέτρα ή στα 5 λεπτά σταυρόανθρωπο. Μιλάμε πάνω σε βουνά, σε κάτι λαγκάδια, στο τίποτα. Και πάει και ξημεροβραδιάζει. Αυτός όμως κάνει το εξής. Είναι μόνο με ένα μπλοκάκι, ό,τι καταλάβει, ό,τι παρατηρήσει μόνος του και τα σχετικά. Τίποτα, πολύ απλά πράγματα. Άντε και να έχει μαζί του καμιά κάμερα. Όχι, έχει και το τέτοιο. Τι μας έδειξε ο Νίκ τις προάλλες, που καταγράφει στο κυματισμό. Ναι. Εντάξει, ωραία, έχει και κάποιο... Τα spikes, καταγράφει τα spikes. Ναι, εντάξει, ωραία. Ναι. Θα τον κάνουμε, λέει, φίλο μας. Έχει πολλά μέρη εκεί. Πάρα πολλά μέρη. Γεια σου, Κορνίλια. Και ο άνθρωπος δεν είναι κανένας πετσιρικάκος. Μιλάμε για... Πώς είναι, στην ηλικία μου. Όχι. Στην ηλικία μου. Όχι, αφού μας το έλεγε δεν είναι, είναι μεγαλύτερος. Μπορεί να είναι και 60, Παιδιά, βάζει. Είναι έτσι, τσιλιβήθρας. Είναι κοντός τσιλιβήθρας, Σκοτσέζος με άσπρο μαλλί. Φοράει αυτές τις κάλτσες με τα δάχτυλα. Ναι, και χάνεται, παιδιά, χάνεται. Πέδιλα με ανοιχτά έτσι, με αυτές τις κάλτσες, με ένα στικ και φεύγει. Φεύγει, πάει στα βουνά, έτσι. Ανεβαίνει τα όρια και τα πάνω στα χιόνια. Δεν υπάρχει το άτομο. Δεν υπάρχει. Αν μπορεί κάποιος να πάθει καρδιακό ή μεγάλη ζημιά σε τρανς. Ριπ, θα σου πω. Αν υπάρχει... Δεν θα το πιστέψεις. Η κόρη μας Δανάη λέγεται. Το παιδί μας είναι αυτό. Μωρή, κόρη, τι ρωτάς? Ανάλογα το τρανς, πού το παθαίνει. Ανάλογα. Λοιπόν, ναι, το παιδί σας είμαι. Το παιδί σας, το παιδί μου. Λοιπόν, να απαντήσω στο παιδί μου.
αν έχεις το σωστό καθοδηγητή κόρη μου δίπλα σου, δεν παθαίνεις τίποτα. Δεν πάμε, αγάπη μου γλυκιά, Ξυπόλυτη στα γκούρια. ναι, να πάμε να κάνουμε ένα τρανς, εντάξει, γιατί έτσι είπαν οι φίλοι μας. Κλέαρχε, γι' αυτό το Εγώ άμα είπα. ακούσω τράντσα θα πάθω. Ναι, δεν επειδή είπαμε οι φίλοι μας κάνουμε εκείνο το άλλο. Έχουμε τη μαμά εδώ πέρα να μας καθοδηγήσει και να μας πει τι είναι το σωστό και τι είναι το λάθος, αγάπη μου. Μπράβο. Εν τω μεταξύ από το TikTok δεν έχω δει σχεδόν τίποτα. Γεια σου ρε Πάτερ Ιωάννη. Ο Πάτερ Ιωάννης είναι ο άντρας της Άρα Τεπίλας, της Μαρίας. Την καλησπέρα μου και από μένα, κάτσε δεν με την καλησπέρα μου, την καλησπέρα μου, Πατήρ Ιωάννη. Και Μαρία, νομίζω πρέπει να ήταν και Μαρία. Ήταν και το Μαράκι μέσα, ναι. Ήταν και το Μαράκι. Είναι και η Βίκη Κυριακοπούλου μέσα. Έχουν πει κόσμος. Ναι, λαός. Ναι, λαός στο TikTok. Παιδιά, άμα δεν σας είπα γεια, σας λέω γεια τώρα. Σας αγαπώ. Βάλτε να βλέπεις ότι τρέχει. Έχω κρατήσει λέει πράγματος. Λοιπόν, ναι ρε μαμά, αλλά μπορεί κάποιος να πάθει ζημιά σε τρανς. Θέλω τρανς, λέει ο Νίκος. Αγάπη μου, όχι άμα έχεις the right person to guide you, δεν θα πάθεις τίποτα. Στη μόνη περίπτωση είναι τυχόν έχεις κρύψει από τον καθοδηγητή σου ότι έχεις προβλήματα υγείας, τα οποία επί των πλήστων μυαλό τέλος πάντων και κάποια άλλα σοβασικά ζητήματα. Ο σωστός ο καθοδηγητής, ο σωστός ο δάσκαλος, όταν είναι να διδάξει τέτοια πράγματα, παίρνει κάτω το ιστορικό του καθενός και αν παίρνει φάρμακα και τι είδος φάρμακα. Να το του γράψει και άμα λέει ψέματα, ας ψοφήσει. Όχι, δεν πάει έτσι. Ναι, μα έτσι πάει. Έχουμε πει στην ιερόδουλη, στο γιατρό και στο δικηγόρο, λες μόνο την αλήθεια. Εγώ δεν είμαι ιερόδουλη. Ούτε γιατρός. Και κάπου εδώ έρθει. Βάλαμε κι άλλο γκολ. Μπήκε κι άλλο γκολ με αυτό που είπες. Απογοητεύτηκα. Αχ, Παναγίτσα μου. 1-1 στα 90. Και σωστός να είναι ο καθηγητής, μπορεί να τύχει. Όχι. Όχι, δεν μπορεί να τύχει να πάθεις heart attack, baby, unless you have an issue. Ο σωστός ο καθοδηγητής, the teacher, your teacher who's going to teach you how to go into a trance, how to do, you start off with meditation πρώτα και μετά μπαίνεις στα πιο βαθιά δανάη. Τα έχουμε πει αυτά, αγάπη μου. Ας πούμε, τρολάρει το παιδί μου. Όχι, απλά έχει απορίες. Και πρέπει τις απορίες αυτές, θα σου πω, και πρέπει αυτές τις απορίες να τις έχει από μια κουβέντα που έχει έξω. Είμαι 90% σίγουρο. Ναι, το γυρίσαμε στο αγγλικό. Βάλτε πότε τίτλους. Με τρολάρει το παιδί μου, νομίζω. Δανάη, με ποιον συζητάς? Γελάει. Είναι μέσα στο δωμάτιο και γελάει. Λοιπόν, μας έβαλε γκολ και ο Ενές. Sorry, εγώ βγαίνω λίγο εκτός. Εσύ βγαίνεις λίγο εκτός. Λοιπόν, ωραία. Μανώλη, γεια σου και από Κατερίνα. Οκ. Λοιπόν, όταν θυμώ να τις μαλώνω στα αγγλικά ή στα αγγλικά. Στα αγγλικά. Φεύγουν τα φακελίκια έτσι. Συγγνώμη κιόλας, αλλά έτσι. Κάθε πρόταση, ούτε στην πρόταση καν. Με έχουν ακούσει και η Βούλα και ο Νίκος. Κάθε δεύτερη λέξη ήταν F. Ναι. Ναι, δεν υπάρχει. Όταν τσαντίζομαι μαζί τους, ναι. Ναι. Κρίκης λέει μας μαλώνει. Αυτό. Ναι.
Μπράβο. Αυτό που λέει και ο τέτοιος. Τι να κάνω. Λοιπόν, αυτά που λέτε με το Monroe House. Να μαζευτούμε να ξαναπάς. Όχι, θα πάμε. Ναι, να μαζευτούμε να ξαναπάς. Όχι, θα πρέπει να πάμε. Πρέπει να έρθεις κι εσύ. Να πάμε. Έλα, μωρέ, έχασα τη μία την ευκαιρία πριν 3 χρόνια, 4. Το ξέρω. Λίγο να τσεκάρει μετά το πέρασμα του κορονοϊού. Υπάρχει αφενός έξαρση της δημιουργίας ερευνητικών ομάδων, αφενός αφετέρου τα άσχημα περιστατικά έχουν αυξηθεί και δεν είναι όπως τα πολλασιάζουν. Λοιπόν, όταν λες άσχημα περιστατικά εννοείς ΣΥΚΜΟΥ, εννοείς περιστατικά... Βίας γενικότερα. Βίας, εννοείς περιστατικά με ενέργειες, με attacks από οντότητες, γιατί να ξέρεις ότι όταν ήμασταν κλεισμένοι, τότε ήμουνα με το Warren Foundation και όταν ήμασταν κλεισμένοι λόγω του κορονοϊού, είχαμε πάρα πολλά φαινόμενα από poltergeist, υποθέσεις, πάρα πολλές υποθέσεις, δηλαδή και τις έχω κρατήσει στο σκληρό μου όλες τις υποθέσεις αυτές. Πάρα πολλές υποθέσεις στους Warrens. Είχαμε επιθέσεις. Αυτό πρέπει να μπει και στο... Στις καθυστερήσεις ήταν αυτό. Στις καθυστερήσεις ήταν. Άρε, παιδιά. Thank you, Νίκο μου. Thank you, NS Paranormal. Λοιπόν, αυτό που βιώσαμε ήταν πάρα πολλά φαινόμενα. Πολλά φαινόμενα poltergeist από πιτσιρίκια και δεν ήταν γενικά poltergeist, δεν ήταν φαινόμενα poltergeist, δηλαδή να ήταν θορυβώδεις πνεύματα που όντως κάναν τη ζημιά μέσα στον χώρο, τις γρατσουνιές, τα παιδάκια, τις ζημιές κτλ. Ξυπνάγανε τα παιδιά, δηλαδή, για να σας δώσω να καταλάβετε, αν μία οντότητα καταφέρει να σας γρατσουνίσει, να σας δαγκώσει, να σας αφήσει σημάδι, αν είναι από οντότητα, μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα ή λεπτά, το max είναι 1 ώρα. Αυτό το είχα μάθει μέσα στο foundation. Το max σε 1 ώρα πρέπει να έχει εξαφανιστεί αν είναι από οντότητα. Αν δεν είναι από οντότητα και αν παραμείνει παραπάνω από 1 ώρα, δεν είναι από οντότητα. Εντάξει. Είναι φυσικό φαινόμενο, μπορεί να το έχει προκαλέσει το ίδιο το άτομο, μπορεί να το έχει κάνει manifest το ίδιο το άτομο, να το έχει προκαλέσει, δηλαδή να το έχει προκαλέσει ψυχικά να γίνει. Ναι, γενικά όλα αυτά, αυτό σου λέει ο ΣΥΚ. Ναι, είχαμε, ναι, μετά το κορονοϊό και μέσα στο κορονοϊό είχαμε πάρα πολλά τέτοια φαινόμενα και πάρα πολύ με παιδάκια και οικογένειες. Και έχω πει ότι το 99% είναι ανθρώπινο και το 1% να είναι poltergeist φαινόμενο. Την περίοδο εκείνη με το COVID είχε κατατήσει το σπίτι μας γραφείο. Ναι. Τι έγινε, ο Κρίς που ήταν ο ιδρυτής του Foundation το συγκεκριμένο. Ο εγγονός του Έντιτς Λορέιν. Ναι. Λοιπόν, ήταν να μας επισκεφτεί στη Σκωτία, να έρθει για 15-20 μέρες, ξέρω εγώ, να κάτσει. Και ήταν να το φιλοξενήσουμε εμείς. Ήρθε ο τυπάκος, τον φιλοξενήσαμε μια χαρά, πάνω που τον έχουμε φιλοξενήσει, ξεκινάει το COVID, γίνεται το lockdown, απαγορεύεται να φύγει, να ταξιδέψει τέλος πάντων πίσω, δεν το δεχόντουσαν, δεν μπορούσε να φύγει και είχε κάτσει 4 μήνες. 4 μήνες. Το οποίο, λόγω ότι είναι ο ιδρυτής, τον είχαμε στο σπίτι. Ήταν και η Κατερίνα, η οποία ήταν... Το δεξί του χέρι. Ακριβώς. Φανταστείτε, παιδιά, ότι ένα σπίτι είχε γίνει μόνιμα ένα γραφείο. Ανά πάσα ώρα και στιγμή βαράγαν τηλέφωνα. Ανά πάσα ώρα και στιγμή είχαμε βιντεοκλήσεις. Γενικά εναλλαλούμε. Το θυμάσαι. Πω, δεν κοιμόμουνα. Έκανα μέρες να σε δω.
Παιδιά, πέρναγα μέσα από την κουζίνα, τον κοίταζα, με κοίταζε, λέγαμε ένα γεια και έφευγα γιατί τι είχαμε κάνει. Συναντιόμασταν εκεί στη Σκωτία, υπάρχει γενικά στην Αγγλία, υπάρχει πολύ το conservatory. Το conservatory είναι ένα δωμάτιο που το βρίσκει στο γυάλι. Και η Σέβη εκεί ήτανε. Τον είχα γνωρίσει τον Chris. Ναι, η Σέβη όμως επειδή έμενε Αγγλία, Ναι. είχε προλάβει, είχε φύγει. Ναι. Λοιπόν, γεια σου ρε Σοβάκη μου. Hi Kelly, how are you honey? Έλα Kelly. Αυτή είναι νομίζω η αδερφή της Candice. Hang on. Περίμενε. That's... As in Kelly. Candy's sister? Candy's sister. Αυτή η Kelly. Αν το βλέπεις καλύτερα στη φωτογραφία. Yeah, that's Candy's sister. Hi babe. Η αδερφή της Candy. Η κόρη της είναι μια κούκλα. Είναι μισό Ιαπωνεζάκι, μισό Αμερικανάκι. Είναι ένα μοντέλο, παιδιά, δεν υπάρχει. Είναι κουκλή. I'm just telling them about your daughter, how beautiful she is. Oh, nice. I'm doing a podcast and talking about paranormal in Greek. So if you don't understand, I'm sorry. Have fun. Ποιος το έβαλε, ρε παιδιά? Ο Νίκος. Pop 3-1 είναι μέχρι τώρα, Λοιπόν, που λέτε υπάρχει αυτό το conservatory. Συνήθως αυτό το δωμάτιο είναι γυάλινο και είναι επέκταση του σπιτιού στην πίσω αυλή. Συνήθως το έχουν σαν επέκταση της κουζίνας. Λοιπόν, επειδή το είχαμε κάνει και καπνιστήριο, γιατί είχαμε βάλει και υπολογιστές εκεί και τα σχετικά και την αράζαμε, λοιπόν, συναντιόμασταν κάποια στιγμή το πρωί και κάποια στιγμή το απόγευμα στο συγκεκριμένο χώρο. Δεν είχαμε 100% επικοινωνία και ήμασταν με lockdown. Ήμασταν με 4 παιδιά στη Σκωτία, ο 5ος δεν ήταν εδώ Ελλάδα, συν τον Chris και εμείς. Ναι. Ένας κακός χαμούλης. Και αυτό το δωμάτιο είχε γίνει, παιδιά, όντως γραφείο. Παίρνανε στις 4 ώρα το πρωί, στις 6 ώρα το πρωί. Δεν υπήρχε ύπνος, δεν υπήρχε. Ναι. Δεν υπήρχε. Δηλαδή, με έβρισκε ο Στέλιος να κοιμάμαι στον καναπέ με ένα τηλέφωνο στο χέρι. Εκείνη την περίοδο δεν είχαμε και το συμβάν με τον Ισπανό. Με τον εξορκισμό που κάναμε, που έκανα μαζί με τον Chris. Εκεί τότε έγινε. Είχαμε 2 εξορκισμούς τότε. Τον ένα θυμάμαι γιατί δεν είχε. Ο ένας ήταν να κατέβουμε Αγγλία, το θυμάσαι? Ήταν να κατέβουμε Αγγλία και έγινε το lockdown και δεν μπορέσαμε να κατέβουμε Αγγλία με τον Άλεξ, έτσι λέγονταν αυτός. Έναν Ινδο-Άγγλο που έπαθε ό,τι έπαθε από βουντού και τέτοια. Από ένα voodoo priest. Καλά, αυτό είναι... Τέλος πάντων, ναι. Λοιπόν, και ο άλλος ήταν ο Ισπανός που είχαμε το θέμα. Σκληρές εικόνες. Πολύ σκληρές εικόνες, τις έζησες, τις είδες. Παιδιά, με έβρισκε με ένα καφέ στο χέρι ο Στέλιος, με τη ρόπα μες στο σπίτι, με ένα κινητό στο χέρι και να έχουμε υπόθεση μετά υπόθεση συνέχεια. Δεν γινόταν. Γεια σου, Στεφανία. Πολύ τρέλα. Τι άλλο, κυρία Κατερίνα? Αυτό... Εν τω μεταξύ έχει πολλά αστέρια η μπλούζα, άσχετο τώρα, και νομίζω ότι έχω πιτηρίδα και πήγα να κάνω έτσι. 2 φορές 3 την έχω πατήσει. Αυτό λέει με το βουντού, με ενδιαφέρει να κάνω στην πεθερά μου. Κάτσε να σου κάνουμε τέτοιο. Όχι, TikTok βλέπεις. Θα σου πω. Μισό λεπτάκι. Ναι. Μισό, κάτσε να τη δει ολόκληρη, ο Νίκος. Ποιος Νίκος? Ποιος από όλους τους Νίκους? Έχουν πολλούς Νίκους. Ο Κύπρος. Ο Κύπρος Νίκος. Ο Κύπρος. Αυτήν μας την έκανε ο λογιστής μας. Πήρε την πρωτοβουλία. Μας έφτιαξε 2 μπλουζίτσες έτσι για την έχω εγώ και η Κατερίνα. Και μάλλον θα ετοιμαστούν και κάποιες άλλες. Με άλλο σχέδιο. Οι κανονικές οι μπλούζες με το σήμα, με το τέτοιο. Αυτές είναι οι μπλούζες του live. Λοιπόν, δεν θα σου πω ακριβώς, Σίκμου, θα πω μόνο ένα κομμάτι της ιστορίας αυτινής. Λοιπόν, αυτό το παιδί, ο Άλεξ, ήταν 18 χρονών. Είχε βγει σε ένα κλαμπ με κάτι φίλους.
Λοιπόν, και επειδή ήθελα να του κάνουν κάποια πλάκα, ένας φίλος, με κάτι βότανα με έτσι, για να μπει σε είδος τρανς, φωνάξαν ένα voodoo priest, στο χώρο που ήτανε, στο κλαμπ που ήτανε, γιατί εκεί στην Αγγλία κυκλοφορούν πάρα πολύ. Λοιπόν, ένα voodoo τέτοιο, και την ώρα που ήταν πάνω στο χώρο, στο έτσι, στο αλλιώς, του το ρίχνει στο ποτό, το πίνει, και όπως ήταν το πίνει το πρώτο και το δεύτερο έχει κάποια σκόνη στο πρώτο στο χέρι και του κάνει μία στη μούρη και πέφτει τα ανάσκελα. Και από τότε... Και άλλο γκολ. Ντόνατς. Θα σε φάω, Νίκο. Λοιπόν, και από τότε... δεν ξανασυνήλθε. Ό,τι ήτανε εισχώρησε μέσα του. Τον κλείσανε μέσα σε τρελοκομείο. Έλεγε παράλογα πράγματα. Δεν συνήλθε. Όπως ήταν, τον πήρανε σηκωτό, τον πήγανε στο νοσοκομείο και μετά ξεκινήσαν τα παρατράγουδα. Δεν σου λέω όλη την ιστορία, σου λέω μόνο κομμάτι της. Εκεί ξεκινήσαν όλα τα παρατράγουδα. Ξεκίνησε η τρέλα, τον κλείσανε μέσα σε τρελοκομείο και ήταν από τα 18 του, μέχρι που αναλάβαμε την υπόθεση, μέχρι τα 38 του που τον γνωρίσαμε, μέσα σε αυτό το φρενοκομείο, και ακόμα είναι, γιατί μιλάμε με την αδερφή του, την Νατάσια, είναι ακόμα μέσα. Και μιλάμε για μια υπόθεση του 2020 και έχουν φτάσει 26, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Περίπου. Δεν λαλάει. Είναι μες στο νοσοκομείο. Κάποια στιγμή τους ξέφυγε, βγήκε έξω από το τρολοκομείο και τσέτα έτρεχε στον δρόμο ξυπόλυτος και με παίρνει η Νατάσια τηλέφωνο και μου λέει, πες μου που τον βλέπεις. Πού είναι. Το θυμάσαι. Ναι, αυτό, ναι. Δεν μπορούμε να τον βρούμε. Ούτε η αστυνομία, ούτε αυτό, ούτε κανένας. Της λέω, πέρασε από ένα μπλε μαγαζί που έχει ένα ψάρι απ' έξω, ήταν fish and chips στη γωνία αυτή, και από κάτω σε μία γέφυρα που περνάει ποτάμι από κάτω, δηλαδή νερό, έτσι, αλλά μπορείς και να κάτσεις κάτω από τη γέφυρα και έχει γραμμένο αυτό κάτω από τη γέφυρα. Έδωσε τις πληροφορίες στην αστυνομία και τον βρήκανε κάτω από τη γέφυρα. Εκεί το θυμάσαι, εξυπόλυτο κάτω από τη γέφυρα. Θυμάμαι το τηλεφώνημα που είχες με τον αδερφή, δεν θυμάμαι. Ναι. Το της είπα ακριβώς που ήτανε, πήγανε μαζί με την αστυνομία και το βρήκαν. Εγώ πώς τα βλέπω, όπως σου μιλάω, Μάριαμ, έτσι ακριβώς τα βλέπω. Τα βλέπω πια σαν εικόνες. Όπως ανοίγω ένα βιβλίο, όπως βλέπω μια τηλεόραση, όπως θα δω μια διαφήμιση, έτσι θα το δω. Έτσι ακριβώς. Εικόνα. Δηλαδή, μπορεί πια να κάθομαι να πίνω καφέ και να με πάρει κάποιος τηλέφωνο και να μου πείξεις κάτι. Θέλω να μου πεις αν βλέπεις αυτό και αυτό και να σου πω, ναι, είναι έτσι. Έχει γίνει συνήθεια. πια. Ενδιάμεσος είμαι, ναι. Ενδιάμεσος. Ναι, για τον Άλεξ δεν υπάρχει, sugar free δεν υπάρχει επιστροφή. Τέλος ο Άλεξ. Όταν ήταν να κατέβουμε κάτω στην Αγγλία μαζί με τον Chris, να τον βοηθήσουμε, έπεσε και το lockdown. Έμεινε 4 μήνες σε εμάς, μετά προσπάθησε να βρει ο άνθρωπος τρόπο να φύγει, να πάει στη χώρα του πίσω στην Αμερική. Το παρατήσανε. Μίλησα με την αδερφή του, τις προάλλες μίλησα, πριν κάτι εβδομάδες, 3 εβδομάδες, 4. Το έχουν παρατήσει και οι ίδιοι. Πέθανε η μάνα, πέθανε ο πατέρας. Παιδιά, δεν υπάρχει πλέον. Μετά από τόσα χρόνια το μυαλό έχει γίνει κομπόστα τώρα. Ήταν ο Άλεξ, ήταν η αδερφή του η Νατάσια, μια άλλη αδερφή και ένας άλλος αδερφός. Πέθανε η μάνα. Καλησπέρα, Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πέθανε η μάνα, πέθανε ο πατέρας και μείναν τα 3 αδέρφια. Και σου λέει, δεν ασχολιόμαστε.
και τον έχουν αφήσει εκεί μέσα. Έχει αναλάβει το κράτος και πληρώνει, πληρώνει για το government, πληρώνει που είναι το σύστημα της Αγγλίας και πληρώνουν μέσα εκεί. Κρίμα, δεν λες τίποτα. Κρίμα, δεν λες τίποτα. Θυμάμαι και πιο παλιά που μας είχες πει για τη βοήθεια που έδωσε σε κάποια παιδιά με αυτισμό. Ναι, το έχω κάνει και αυτό. Σοβαρά, επί 14 μήνες πολλές επισκέψεις στη Μονή Πεντέλη. Μάριαμ, δεν ξέρω τι ήταν αυτή η σκόνη. Δεν μπορώ να ξέρω τι η σκόνη είδε. Μπορεί να ήταν μία είδος σκόνη που μπορεί να ήταν, πώς το λένε αυτές οι σκόνες που μπορεί να σε βάζουν μέσα σε πλήρες... Υπάρχουν τέτοιες σκόνες. Χρήσομοι που είναι κάποια βότανα. Τα βότανα αυτά μπορεί να σε κάνουν ακόμα και ζόμπι. Λοιπόν. Πώς λέγεται αυτό, υπάρχει αυτό το φυτό? Καλά, δεν θυμάμαι, δεν υπάρχει περίπτωση να θυμηθώ πώς λέγεται. Δεν θυμάμαι περίπτωση. Δεν υπάρχει αυτή η περίπτωση να θυμηθώ πώς λέγεται. Λοιπόν. Ναι, είναι σαν ναρκωτικό, αλλά είναι μόνιμο. Σε κάνει ζόμπι, δηλαδή φαντάσου. Η ονομασία του, αν τυχόν το κάνεις μετάφραση, ο Θεός να την κάνει μετάφραση τέλος πάντων, είναι ότι κάνεις ανταλλαγή. Αυτή η σκόνη είναι σαν να λέγεται σκόνη ανταλλαγής, αλλά δεν είναι έτσι ακριβώς, είναι τελείως free μετάφραση. Έχεις τη τσαμάκια που κάνουν τις μαγείες. Ακριβώς. Πάρα πολύ κακή. Αυτό τώρα όλο, Νικ, ήταν παιχνιδάκι των φίλων του. Παιχνιδάκι. Κατάλαβες, από μια μαλακία, ναι, γιατί από ο Τυπάκος έλεγε, έλα μωρέ, εντάξει, δεν τα πιστεύω αυτά και τα σχετικά. Και εντάξει, το τη φέρανε, αλλά ότι φέρανε πολύ... Τη φέρανε άσχημα. Το τη φέρανε πολύ άσχημα. Ένα 18 χρονών παλικάρι για ένα παιχνίδι. Παιχνίδι δύναμης. Από ένα παιχνίδι δύναμης ήταν Virgin. Παιχνιδάκι. Πέσανε παιχνιδάκια, οι φίλοι του. Νοσούς έπειτα από επίκληση, είχε θέματα επί 14 μέρες, μετά από πολλές επισκέψεις στη Μονή Πεντέλη έστρωσε. Ναι. Δανάη δεν έχει revenge, είναι άδειο εδώ μέσα. Ακατοίκητο. Ακατοίκητο και εδώ και στην ψυχή του. Δεν υπάρχει. Είναι άδειο, είναι δοχείο. Ένα άδειο δοχείο. Απλά, για να σου ξαναπώ πάλι μία γρήγορα μικρούλα. Αν αναλογιστείς ότι περίπου στα 20 του τον εβάλανε μέσα σε τρελοκομείο, όπως τα λέμε εμείς εδώ, και πλέον ο άνθρωπος αυτός είναι γύρω στα 40-45, αν βάλεις δηλαδή ότι αυτά τα 20-25 χρόνια τον έχουν ταΐσει ό,τι χημεία υπάρχει στο ράφι, ναι. Το μυαλό είναι κομπόστα πλέον. Ναι, γιατί μην ξεχνάς ότι υπάρχουν και που έφαγε τη σκόνη στη μούρη. Παιδιά, μην με ρωτάτε τι σκόνη είναι. Δεν ξέρω, δεν έχω κάνει Αφρικάνα και δεν έχω κάνει βουντού. Λοιπόν, αυτή τη σκόνη, χοντρικά το λένε, είναι σαν να λένε ανταλλαγής. Δεν έχεις κάνει Αφρικάνα ακόμα. Δεν έχω κάνει Αφρικάνα. Κάτσε. Στην ID. Κάποιος πρέπει να μας το έγραψε. Ναι, στην ID και το γράφουν εδώ. Στην ID το χρησιμοποιούν. Soul Trap Dust. Θα μπορούσε να είναι αυτό. Μπράβο. Σου λέω, στο μυαλό μου το έχω σαν ελεύθερη μετάφραση. Είναι σαν σκόνη ανταλλαγής. Μπράβο. Και τους κάνει... Ζητάς κάτι, την βαφτίζεις στην ουσία, την ορίζεις. Μαλακία, συγγνώμη. Την ορίζεις, την προσφέρεις και θέλοντας και μη γίνεται ανταλλαγή. Ναι, περίπου. Είναι σε στυλ zombie, είναι the living dead. Την κάνεις ό,τι θες γιατί την ορίζεις τη σκόνη αυτή. Μπράβο. Λοιπόν, τι χρησιμοποιήσανε για παιχνιδάκι στο φίλο τους και πληρώσανε, πόσο πληρώσανε, 200, ό,τι και να πληρώσανε. 200 λίρες για αυτό το παιχνιδάκι, για να κάνουν αυτό το παιχνίδι. Ο άνθρωπος... Αυτοί πληρώσαν 200 λίρες για αυτό το παιχνιδάκι και αυτός ο άνθρωπος το πλήρωσε με τη ζωή του.
Με το μυαλό του, δεν κάνουν τη ζωή. Με το μυαλό του. Η θεία μου ζούσε Αφρική Κένια. Λοιπόν, εκεί πρέπει να πάμε. Ναι, αλλά δεν έχεις κρατήσει, κρατάς επαφές, έχουμε άκρες από εκεί, τίποτα. Στην Αφρική. Ναι, αλλά λέει ζούσε, οπότε, ναι, δεν το διάβασα σωστά. Ναι. Πρέπει να πάμε Αφρική. Όχι, ξέρεις που θέλω να πάω. Καλησπέρα, Dark Red. Καλησπέρα. Και σε σένα χρόνια πολλά. Λοιπόν, ξέρω που θα πάω. Πού θα πας? Θα πάω στην IT. Να κάνεις τι? Στην IT. Τι? Στην IT. Θα πάω στην IT. Εγώ θα πάω στη ζούγκλα με τον Ταρζάν. Θέλω να πάω να δω πώς θα... Όχι, έχω περιέργεια σαν ερευνητής να πάω να δω όλα αυτά που κάνουν. Το culture τους. Όχι να συμμετέχω, να δω από μακριά. Και άμα γίνεις γεύμα, το έχεις σκεφτεί αυτό? Πρώτα λέει έρχεσαι Κύπρο και μετά πήγαινα που θες. Ισχύει. Τι να γίνω γεύμα. Ναι, Θα σου πω κάτι, Τίκη. Ναι, αν το καταφέρουμε και τους διδάξουμε να πετάνε χαρταετό στην Αφρική, θα είμαστε μάγκες. Αυτή είναι η αλήθεια πάντως. Κοίτα, από κάτω, Νίκο, από κάτω είναι η Αφρική. Δηλαδή, έτσι, κάνω μία τσακ, μπαμ. Καλά, μα θες σε πετάω κι εγώ από το πλοίο, δεν είναι. Απλά θα σου δείξω και προς τα πού θα πρέπει να κολυμπήσεις, να πας βγεις. Αλήθεια. Το λες. Αφού μου λες τώρα Αφρικές και μασάει και δεν μασάει τίποτα. Σου λέω, πιο πολύ θα γίνεις γεύμα, πιο εύκολο είναι να γίνεις γεύμα στα δόντια από κάνα λιοντάρι τι στο διάλογο εκεί πέρα, παλιά οτιδήποτε. Στην IT δεν έχει τέτοια. IT είναι Τζαμάικα, από εκεί. Στους Αμαϊκανούς θα πάμε. Όχι. Και γιατί δεν πάμε Κούβα, είναι πιο ωραία. Έχει και χορούς. Έχει και τέτοια. Έχει και εκεί τέτοια περίεργα. Έχει Σανταρία μαγεία εκεί πέρα. Έτσι. Εκεί σε βλέπω χωρίς επιστροφή εσένα, ναι. Πάμε Κένια. Η μαύρη κυκοτούρα είναι η πιο δυνατή. Έχει μια ανάμειξη μαγείας λευκής μαύρης και Θεού. Ναι. Mauritian magic. Η Κωνσταντίνα λέει για την μαυρική. Mauritians. The Mauritian magic. Ερώτηση. Έχουν σχέση οι ενδιάμεσοι με αυτούς που ρίχνουν ταρό? Λοιπόν, για να διευκρινίζουμε κάτι για τα ταρό. Ο ενδιάμεσος, όπως είμαι εγώ, όπως είναι και πολλοί άλλοι εκεί έξω, γιατί όλοι έχουμε χαρίσματα, το έχω πει επανελειμμένος, ότι όλοι έχουμε χαρίσματα και ότι όλοι μπορούμε να φτάσουμε σε πολλά επίπεδα, άμα το προσπαθήσουμε και άμα διαβάσουμε και άμα εξοικειωθούμε. Όλοι. Είναι καταγεγραμμένα στο DNA μας όλα αυτά τα χαρίσματα. Λοιπόν, τι είναι τα ταρό? Τι είναι οι βέργες, τι είναι το εγκρεμές, τι είναι η ρούνη? Όλα αυτά είναι εργαλεία. Πώς έχει ο υδραυλικός στο κατσαβίδι, ο ηλεκτρολόγος στο κατσαβίδι. Έχει και... Ναι, ο μάστορας τέλος πάντων. Το κατσαβίδι του, να αλλάξει τη λάμπα, να αλλάξει την πρίζα, δεν έχει τα εργαλεία του. Αυτά είναι και τα ταρό και τα εγκρεμές και η ράβδη και η ρούνη είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αυτό που ακούτε είτε από τηλεόραση, είτε από διάφορες ηλίθιες, συγγνώμη κιόλας, θα εκφραστώ ελεύθερα τώρα, που λένε «Ω πνεύμα, κατέβα κάτω και πες μου, θα τον πάρει ή δεν θα τον πάρει, θα τον παντρευτεί, αϊμέ». Όχι, δεν ισχύει. Ή ότι λένε ότι μιλάνε με πνεύματα. Δεν ισχύει. Δεν μιλάς με κανένα πνεύμα. Δεν μιλάς με κανένα αρχαίγωνο-μάμπρα. Πώς το λένε ναι, το να μιλάς με την έννοια «Γεια σου, τι κάνεις, καλά είμαι, εσύ πώς είσαι». Δεν μιλάς. Με αυτή την έννοια. Δεν μιλάς. Μιλάς με τον ανώτατο εαυτό σου. Μπράβο, η Βλαχοπούλου, έτσι. Πώς ήτανε? 50 δεν βλέπω. Θολώνει, έχει ένα σύννεφο. 50 ρίξε. Λοιπόν, δεν ισχύει αυτό. Δεν ισχύει ό,τι και να λένε αυτά που λένε και τα λοιπά, ότι μιλάνε και κάνουν και ράνουν. Δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Ναι, κάποιες φυλές το κάνουν. Όπως είναι
η Σανταρία, όπως είναι στη Τζαμάικα, όπως είναι στην Αϊτή, όπως είναι στην Αφρική. Αυτοί μιλάνε με τις φυλές τους και με τις φυλές τους λέω, με τους ancestors τους και με τους προγονούς τους και με τα spirits. Όχι όμως για να πούνε το μέλλον και να ρίξουν τα ταρό. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Τα ταρό, σου είπα, τα ταρό είναι αυτός που θα σου πει τα ταρό, αν είναι σωστός, είτε είναι ταρό, είτε είναι ρούνι, είτε είναι ο καφές, είτε είναι το τσάι, είτε είναι ο αφρός του γάλακτος που λέμε. Αν είναι σωστός, θα μπορέσει να σου πει και το παρελθόν σου, και το παρόν σου, και το μέλλον σου. Αυτά. Όχι, δεν είπα ότι είναι απατεώνες. Δεν είπα καθόλου ότι είναι απατεώνες. Αυτοί που ρίχνουν τα ταρό για το μέλλον είναι απατεώνες. Όχι, δεν είναι απατεώνες. Καθόλου. Δεν μ' άκουσες τι είπα, κάτι να. Αυτοί που βλέπουν οι ενδιάμεσοι μπορούν να δουν το παρελθόν σου, το παρόν σου και το μέλλον σου. Τα δικά μου όχι, δεν μπορώ να τα δω. Τίκη μου δεν μπορώ να δω το μέλλον μου. Δεν μπορώ. Ούτε στα παιδιά μου, ούτε στον εαυτό μου, ούτε στον άντρα μου, σε κανέναν που είναι κοντά μου και σε ανθρώπους που μπορεί να έχω πει για πλάκα να μου πούνε είτε τον καφέ, είτε το χαρτί, είτε το οτιδήποτε, δεν μπορούν να το δούνε. Μπλοκάρονται. Μπλοκάρονται. Δεν ξέρω γιατί. Δανάη βιβλίο για ρούνους έχουμε εδώ πέρα μέσα. Έρχεσαι, το παίρνεις από εδώ πέρα πάνω, ξεκινάς, μορφώνεσαι και βλέπεις αν σου ταιριάζουν οι ρούνοι. Φέδρα μου, στον εαυτό μου δεν μπορεί. Ένας ενδιάμεσος μπορεί να δει ενδιάμεσα τον εαυτό του. Πες μου, ένας ενδιάμεσος μπορεί να δει διάμεσα τον εαυτό του. Νομίζω σου απάντησα την ερώτησή σου. Έχω πολλές ασπίδες προστασίας. Έχω πάρα πολλές ασπίδες προστασίας. Έχω μέσα στο σπίτι μου ασπίδες προστασίας. Λόγω για αυτό που είμαι, λόγω για τις έρευνες που πηγαίνω, λόγω για το χώρο που πηγαίνω, έχω πολλές ασπίδες προστασίας μέσα στο χώρο και άνθρωποι που έρχονται εδώ πέρα, όσοι έρχονται εδώ, νιώθουν μια γαλήνη. Και μου το έχουν πει πάρα πολύ. Τι ρώτησε η κόρη μας για τους ρουνούς. Δανάη, έχω ένα κάρο βιβλία. Αυτό της είπα. Ένα κάρο. Έχει η μαμά βιβλιοθήκη ολόκληρη και έχω βιβλία και κάτω από τον καναπέ. Να έρθεις να πάρεις τα βιβλία να διαβάσεις. Και ρωτάει και πιο πάνω ότι άτυχον άτομα με σχιζοφρένεια έχουν δυνατά χαρίσματα. Η σχιζοφρένεια είναι πάθηση, τη λένε, γιατί είναι μια διαφορετική λειτουργία από το συνηθισμένο. Αλλά επειδή έχει παρατηρηθεί πολλές φορές ότι στη σχιζοφρένεια υπάρχει και πάρα πολύ ευφυΐα, αν τυχόν την ευφυΐα τη θεωρήσεις προτέρημα, είναι και χάρισμα. Είναι όμως σχιζοφρενείς αυτοί οι άνθρωποι? Για να ρωτήσω, Δανάη μου, είναι σχιζοφρενείς αυτοί οι τρελοί που είναι μέσα στο τρολοκομείο, είναι όντως τρελοί? Δανάη, τα έχουμε και τα δύο τα βιβλία, και ελληνικά και αγγλικά. Α, θα τις χτυπήσει. Δεν μένει αυτό το παιδί. Κανονικά, ναι. Αυτό το παιδί δεν μένει μέσα σε αυτό το σπίτι. Δεν μπορώ να πω και τη λέξη τώρα. Είναι τουρίστας. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Όχι για μένα. Φέδρα μου, ναι. Δεν μπορούν να με δούνε. Δεν μπορούν να με δούνε. Εκτός από μένα, Κατερίνα. Εσύ τι είπες? Νίκο, δεν εξήγησε. Εκτός από μένα, Κατερίνα. Πέταξε ένα εκτός από μένα, ναι. Ωραία. Τι είναι οι ασπίδες προστασίας? Dark Red Angel, εξήγησε της Κατερίνα μου, στη Dark Angel. Τώρα τι να... Τώρα κάπου το χάσαμε, γιατί φύγαν όλα τα μηνύματα. Περίμενε. Ναι. Κάτσα να κάνω ψαχτικό. Λοιπόν, ασπίδες. Έχω shields. Κατεβάζω ενέργειες από το σύμπαν, φτιάχνω sigils,
Έχω προστασίες. Πώς έχει κάποιος άνθρωπος εικόνες μες στο σπίτι του που πιστεύει διάφορες εικόνες, ή θεότητες, ή εικόνες, ή το οτιδήποτε μέσα στο σπίτι του που πιστεύει πάρα πολύ δυνατά. Εγώ έχω τις ασπίδες μου. Φτιάχνω ασπίδες, έτσι ώστε να μην μπορέσει αόρατες ασπίδες, έτσι ώστε οτιδήποτε αρνητικό να μείνει έξω από το σπίτι μου και να μην μπορέσει να εισχωρήσει μέσα στον χώρο μου. Ο κάθε άνθρωπος, αν μπορέσει να φτάσει Αυτό σε κάποιο διάβαζα τώρα. επίπεδο, μπορεί να κάνει manifest, και βέβαια μπορεί να κάνει manifest στο μέλλον του. Εγώ πάντως το δηλώνω, μου έδωσε ασπίδα προστασίας και το βράδυ είχα έρευνα, σπάσαν τα νεύρα μου. Ναι, Νίκο, έχεις δίκιο, εκείνο το βράδυ δεν μπορούσες να τέτοια ασπίδα προστασίας, παιδιά, του έδωσα του Ένες ένα βράδυ ασπίδα προστασίας που δεν μπορούσε να κάνει ο άνθρωπος έρευνα, γιατί είχε ασπίδα προστασίας και δεν επικοινωνούσε τίποτα μαζί του. Μα τίποτα όμως. Αν φεύγω από μία έρευνα, αν μπορεί να με ακολουθήσει κάτι από το χώρο. Όχι. Αυτά που παραμένουν στο χώρο, που είναι του χώρου, δεν φεύγουν. Δηλαδή, αν μια εντότητα είναι εγκλωβισμένη, ψυχή, μιλάμε πάντα για ψυχές, που είναι εγκλωβισμένες σε ένα χώρο ή παραμένουν σε αυτό το χώρο και δεν θέλουν να φύγουν, δεν θα φύγουν από το χώρο που νιώθουν οικία, που νιώθουν άνετα, για να σε ακολουθήσουν σε ένα ξένο χώρο. Άρα δεν ακολουθούν. Για την αίσθηση ηρεμίας και γαλήνης στο σπίτι σας. Τι εκτός από σένα? Δεν με έχεις μπερδέψει, Νίκο, δεν καταλαβαίνω. Εμένα το σπίτι μου έχει απόλυτη ηρεμία και γαλήνη. Γιατί χρησιμοποιείται μεγαλύτερο μέρος του εγκεφάλου για να... Οκ, λέει η Άμφια. Με έχεις μπερδέψει, paranormal. Οι ασπίδες προστασίας μπορεί να είναι και αντικείμενα, μπορεί να είναι κάτι που μπορεί να έχει ζωγραφίσει εσύ, μπορεί να είναι κάτι που πιστεύεις εσύ πάρα πολύ έντονα. Εγώ έχω μάθει να κάνω προστασίες, έχω μάθει να κάνω ασπίδες προστασίας, έχω μάθει από τις δασκάλες μου. Εγώ κάνω και σύμβολα του Reiki σαν προστασία μέσα στο χώρο μου. Είμαι δασκάλα και μάστερ του Reiki. Μπορεί να κάνω διάφορα σύμβολα του Reiki μέσα στο σπίτι μου. Η προστασία σου είναι αυτό που πιστεύεις εσύ. Σε ό,τι πιστεύεις εσύ, μπορείς να φτιάξεις, δηλαδή, πώς να πεις ότι αυτή η λέξη με προστατεύει. Μία λέξη, ένα σύμβολο, μπορεί να κάνεις ένα κύκλο. Και φτεδάκια. Μπράβο, να κάνεις ένα κύκλο, έτσι. Και να πεις, εγώ, αυτός ο κύκλος, εμένα ναι, θα με προστατέψει. Αν το πιστέψεις, θα σε προστατέψει. Αλήθεια, θα σε προστατέψει. Hey, Matthew. Ένας δαίμονας μπορεί να σε ακολουθήσει. Ένας δαίμονας, κοίτα να σου πω κάτι, το έχω πει πολλές φορές, νομίζω το έχω πει σε πάρα πολλές έρευνες, όχι έρευνες, το έχω πει πάρα πολλές φορές, ότι ένας δαίμονας, για να έρθει ένας δαίμονας σε ένα χώρο, για να σε ακολουθήσει ένας δαίμονας, για να έρθει σε επαφή με έναν δαίμονα, πρώτον, αν έρθεις σε επαφή με έναν δαίμονα, δεν θα υπάρξεις ούτε για δείγμα, ούτε αυτή η τρίχα δεν θα υπάρχει. Αν έρθεις σε επαφή με δαίμονα, είναι τόσο ισχυρή η δύναμή τους και η ενέργειά τους, που δεν θα μείνει ούτε δείγμα από το DNA σου στο χώρο. Άρα, όχι. Αν δεν έχεις κάνει εσύ κάτι, να το επικαλέσεις αυτό, δηλαδή, ακόμα και δαίμονα πες να επικαλέσει κάποιος έχει κάτσει, έχει κάνει κύκλους, κεριά, τρίγωνα, τετράγωνα, έχει πιάσει τη Σολομονική, του Κράουλι, το έτσι, το αλλιώς και αρχίζει να κάνει επικλήσεις να καλέσει έναν δαίμονα. Δεν θα έρθει ποτέ. Ότι θα έρθει. Ειδικά με αυτά που είπες δεν θα έρθει ποτέ. Όχι. Παράσιτα θα έρθουνε. Χαμηλής δόνησης οντότητες, μη ανθρώπινες θα έρθουνε. Δαίμονας δεν θα έρθει. Ποτέ. Και μην παρεξηγηθώ έτσι όπως θα το πω, αλλά για να σου έρθει δαιμονάκος, θα πρέπει κάτι να έχεις να του προσφέρεις, να είσαι πιο σημαντικός άνθρωπος στον ευρύτερο κύκλο σου. Δεν έρχονται, δεν χαλάνε την ενέργειά τους, δεν χαλάνε τη ζαχαρένια τους έτσι απλά. Ναι, μισό λεπτάκι. Δεν έχω καταλάβει, γιατί με μπέρδεψε λίγο ο Νίκος ο δικός μας ο Νίκος, ο paranormal, ο δικός μας ο Νίκος. Ναι. Με μπέρδεψε λίγο για τις ασπίδες.
Δεν έχω καταλάβει. Είναι η ασπίδα του Αχιλλέα, είναι η ασπίδα του... Πώς το λέγανε τον άλλο το βλάκα με την Αμερικάνικη Κάτσε γιατί σημαία. έχω κάσει σημεία εδώ πέρα. Δηλαδή μπορεί οποιοδήποτε να δημιουργήσει ασπίδες προστασίας. Ναι. Δηλαδή, θα πούμε κάτι τώρα, Στέλλα μου. Ρε παιδιά, το πιο απλό. Κόφτε ένα χαρτάκι ή φωνάζει. πάρτε ένα χαρτάκι. Δεν θα μου λες να μου φωνάζω. Άντε, Φωνάζεις στον συγγύστηκα. Παίρνεις ένα χαρτάκι. Εδώ, να το βλέπουν όλοι. Παίρνεις ένα χαρτάκι. Παράδειγμα αυτό. Το κρατάς. Βάζεις όλο σου το είναι. Την πραγματικότητά σου. Εντάξει. Και λες, αυτό το χαρτάκι, όσο θα το έχω μαζί μου, θέλω να μου πηγαίνουν τα πράγματα normal. Δεν ζητάμε ποτέ κάτι τεράστιο. Ζητάμε πάντα κάτι λίγο ή κάτι λιγότερο. Λοιπόν, και όσο το έχεις πάνω σου, θα δεις ότι όλα θα σου πηγαίνουν καλύτερα. Χάλασε ένα χαρτάκι. Λοιπόν, δεν μιλάμε γι' αυτό. Μιλάω τώρα το κορίτσι, λέει δηλαδή οποιοδήποτε μπορεί να δημιουργήσει ασπίδες προστασίας. Πάμε λοιπόν. Η προσευχή. Το Πάτερ ημών. Ας πάρουμε το Πάτερ ημών. Ποιος ήταν ο πρώτος που είπε το Πάτερ ημών? Ο Πάτερ. Ποιος είπε το Πάτερ ημών? Ο Αβραάμ, ο Ισάκ, δεν θυμάμαι ποιος το είπε το Πάτερ ημών. Κάποιος είπε το Πάτερ ημών. Ένας. Είπε το Πάτερ ημών. Το Πάτερ ημών το είπε η γυναίκα του. Μετά ο γιος του, μετά ο άλλος γιος του, μετά ο γείτονας, μετά ο ξαδερφός του, μετά ο θείος, μετά η θεία, μετά ο άλλος, μετά... Πήγε αυτή η προσευχή και διαδόθηκε. Άρα τι της δώσαν αυτήν της προσευχής? Ενέργεια. Πόσοι άνθρωποι? 1, 2, 5, 10.000, 30.000, 1 εκατομμύριο, 10 δισεκατομμύρια δώσαν ενέργεια σε αυτή την προσευχή και έγινε προσευχή προστασίας. Σου απάντησα στην ερώτησή σου. Αυτή είναι η προστασία. Αυτή είναι η εσπίδα προστασίας. Λέξεις, τις οποίες μπορεί να τις είπε ένας άνθρωπος είπε το Πάτερ ημών που λέει ο λόγος. Ναι, από ό,τι λένε εδώ πέρα το πει ο Ιησούς. Ο Ιησούς. Ο Ιησούς και από ό,τι έχουμε εδώ πέρα πληροφορία πιο γεμάτη στο όρος των ελαιών. Ωραία. Άρα το είπε ο Ιησούς. Το Πάτερ ημών. Οκ. Το είπε αυτό. Το είπε ο Ιησούς. Είπε το Πάτερ ημών. Αυτός, ο οποίος το είπε στον Απόστολο Πέτρο, στον Παύλο. Το διέδωσε. Το διέδωσε. Αυτή είναι η προστασία. Και αυτή η προσευχή έγινε προστασία. Για απόλυτη προστασία. Κάτσε γιατί έχω χάσει τα αυγάκια με τα πασχάλια μαζί. Δεν πειράζει, ρε Σοφιά, να το πάμε εμείς. Όχι, Κάτ μου, καθόλου χαζή ερώτηση. Δεν υπάρχουν χαζές ερωτήσεις. Δεν υπάρχουν ούτε χαζές ερωτήσεις, ούτε χαζές απαντήσεις, ούτε τίποτα. Παιδιά, εδώ είμαστε για να ρωτάτε. Να ρωτάτε και εμείς να απαντάμε. Να ρωτάτε και εμείς να απαντάμε. Αυτό. Στο σπίτι μας, λέει ο Νίκος, όλοι νιώθουν μια γαλήνη ηρεμία όπως και η Βούλα, εσύ νιώθεις περίεργα. Εσύ νιώθεις περίεργα γενικώς, αγόρι μου, όπου και να σε πάω. Εσύ, όπου και να τον πάμε... Πρέπει να τον βάλουμε στο τραπέζι του προκρούστη αυτό να είναι. Δεν γίνεται. Λοιπόν, όντως στο hallway, κοίτα, στο hallway έχουμε κάτι που πηγαίνει έρχεται. Στο hallway. Ναι, αλλά πάει και έρχεται. Έχει δίκιο σε αυτό που λέει ο Νίκος. Υπάρχει μέσα στο hallway κάτι, αλλά δεν μας ενοχλεί. Είναι του σπιτιού. Δεν το ενοχλούμε, δεν μας ενοχλεί. Αλλά θα πούνε τώρα άλλος ο κόσμος, το φέρατε από καμιά έρευνα που πήγατε. Όχι, παιδιά, προϋπήρχε εδώ και μου το έχει διαβεβαιώσει η ιδιοκτήτρια. Ο Χριστός λέει στο όρος των ελαιών. Το είπαμε αυτό. Εντάξει. Το είπαμε αυτό. Ο χαλκός στη μύτη δεν σας πάει. Εμένα μ' αρέσει η Σοφιάνα μου. Σε ευχαριστώ πάντως, αλλά εμένα μ' αρέσει. Εγώ από ποια ηλικία ασχολιόμαι με αυτά? Από τα 11. Αν πιστεύω στο Θεό, πιστεύω στο Δημιουργό. Και βέβαια,
Γνωρίζω και τους... Ναι, Dark Red μου είδα τι έγραφες, είδα ακριβώς τι έγραψες. Αν γνωρίζετε για τους ράβδους, πήγαινε λίγο εδώ γιατί θέλω να πάω και λίγο στο YouTube. Εδώ. Τι να κάνω εγώ εδώ πέρα, μου τα έχεις κάνει μπαχαλάκι τώρα εδώ. Σωστά, και όταν λες ότι έχεις κάτι τέτοιο, αλλάζει τελείως. Κοίτα να δεις τι πήγα να κάνω. Πήγα με το δάχτυλο να κατεβάσω το chat του YouTube. Σαν κόρνα ρε του θα προχωρήσει, θα ξυπνήσει. Με το δάχτυλο. Θες να μου στο χαλάσω? Κάντε εσύ, εγώ θα το κάνω με το ροδελάκι εκεί από το μόνο σου. Δεν λειτουργεί το μισό ημισφαίριο με το άλλο μισό, δεν λειτουργεί. Πάει, λοιπόν, πάμε. Γεράματα λέγονται αυτά, Κατερίνα μου. Λέγονται, δεν είναι όμως. Λέγονται. Πολλά λέγονται. Τώρα τι να του πεις. Και άλλο το τι είναι. Πού ξέρετε ότι κάτι πηγαίνω έρχεται στο διάδρομο? Που το ξέρω. Το έχω δει εγώ, το έχει δει ο άντρας μου, το έχουν δει οι κόρες μου, το έχει δει η ιδιοκτήτρια, το έχουν δει... Και μερικοί που έρχονται... Και μερικοί που έρχονται εδώ πέρα μέσα στο σπίτι μας, το έχει δει και ο Νίκος αυτός εδώ πέρα που είναι εκεί, το έχουν δει αρκετοί. Ότι υπάρχει κάτι που πηγαίνω έρχεται. Λοιπόν, πάμε λίγο εδώ πέρα για... Καταρίνα Στέλιος, αυτό που λέτε για τη σκιζοφρένεια είναι το πώς θα το πάρει αυτός που το έχει. Έχω γνωστούς που έχουν και είναι και έξυπνοι, απλά σε κάποια πράγματα θέλουν κάποια άλλη διαχείριση. Σωστά. Καταρίνα μου, αν κάνεις ύπνωση, μπορεί να βρεις το λόγο που έχει κατάθλιψη σε αυτή την ενσάρκωση? Ναι, Ελένη μου, μπορείς. Γιατί είμαι υπνοθεραπεύτρια ιατρικής, μπορούμε. Μπράβο, με ζήτησε. Δεν θέλουν έντονες συμπεριφορές και να τους κάνεις να νιώθουν διαφορετικά. Στείλε λίγη προστασία, Γαλήνη, και προς τα εδώ, Κατερίνα μου, θα στείλω. Φως και αγάπη, ο Νίκος μας, και επειδή έχω πέρα... Ορίστε. Η Μάριον λέει: η ασπίδα προστασίας της είναι η μαύρη γάτα της. Όταν εμφανίστηκε στη ζωή της, ειλικρινά έχουν αλλάξει πολλά. Ορίστε. Λοιπόν, τεράστιο θέμα η συζήτηση, η σκιζοφρένεια. Ναι. Έρχονται φυσικά δαίμονες, κάνουν πάρτι. Δαίμον, έχεις τα κότσια να επικαλάσετε αυτό το βασιλιά. Τον Δάιμον. Πού το βλέπεις, πού το βλέπεις εδώ? Ναι, υπάρχει αυτός ο δαίμονας. Υπάρχει αυτός ο δαίμονας. Και βέβαια υπάρχει αυτός ο δαίμονας. Και ο Μάμον υπάρχει, πώς θα θέλει να γράψει Μάμον και όχι, το διόρθωσε. όχι, ο Diamond. Υπάρχει αυτός ο δαίμονας. Και δεν είναι Diamond, είναι Παμόν. Ωραία. Μπράβο, Κατερίνα μου, ο Χριστός ο ίδιος το είπε, ναι. Κατερίνα, οι άνθρωποι αυτοί... Να γίνει έρευνα στο διάδρομο. Έχω βάλει η EMF στο διάδρομο, Στεφανία. Και η EMF έχω βάλει. Και GhostTube έχω βάλει στο διάδρομο. Τα έχω κάνει όλα αυτά. Σε κάθε σπίτι υπάρχουν οντότητες. Λοιπόν, περίμενε τώρα εδώ πέρα ένας Αστέρης Α. Ναι. Αν το είπα σωστά, συγγνώμη αν το είπα λάθος, το παρατώνησα λάθος. Λέει, κάτσε μην το ψάχνεις από εκεί γιατί είναι 2-3 διαφορετικά. Ήθελα, λέει, να ρωτήσω, εγώ και οι φίλοι μου, Ναι. που είναι άτομο με ειδικές ανάγκες. Ναι. Ταλαιπωρούμαστε από Airbnb σε Airbnb. Ναι. Περίμενε να βρω. Έχει δικό της σπίτι, αλλά δεν μας θέλει ο αδερφός της. Υπάρχει περίπτωση να τον κάνουμε τον αδερφό της, να μην ασχολείται? Περίμενε. Μήπως σκέφτεσαι για να κάνεις άλλα πράγματα? Κάτι δεν τον βλέπω εγώ, δεν περάσει. Αστέρης, ναι, φαίνονται. Εγώ το παλαιό που θα έρθω, θα το δω. Παναγιά μου, λέει κάτι, θα το δεις. Δεν θα το δεις. Φιλαράκο μου, μην ασχολείσαι με αυτά, πραγματικά δηλαδή. Πραγματικά μην ασχολείσαι με αυτά. Δηλαδή, εγώ το καλοκαίρι που θα έρθω θα το δω. Όχι, παιδί μου, θα έχω αλλάξει σπίτι μέχρι το καλοκαίρι. Τι θέλει το παιδί? Το παντρευτείς? Όχι, θα φύγω από αυτό το σπίτι. Λέει, ρε παιδί μου, αν υπάρχει άλλος τρόπος, τέλος πάντων, να κάνουμε τον αδερφό της να μην ασχολείται με τα παιδιά εκείνα, με τα συγκεκριμένα άτομα. Έτσι. Όχι, δεν επεμβαίνουμε ποτέ στην ελεύθερη βούληση κανενός. Ναι. Είναι άκρως απαγορευτικό. Ναι. Γιατί αν δεν ταιριάξει καλά και αν δεν πάει καλά, πιο πολύ πρόβλημα θα σου δημιουργηθεί μετά, παρά οτιδήποτε άλλο. Οπότε, άστο καλύτερα. Ποτέ δεν επεμβαίνουμε στην ελεύθερη Αν μπορέσεις, σκέψου κάτι άλλο, βρες μια άλλη λύση, όχι αυτές τις λύσεις. Ναι, λοιπόν,
Καλησπέρα, παιδιά, σε πρόλαβα. Γεια σου, ρε Αναστασία. Κατερίνα, οι άνθρωποι αυτοί, να μην πω χαρισματικοί, είναι ιδιαίτεροι. Προηγούμενο μήνυμα με ενδιαφέρει η γνώμη σας, μελέτη περίπτωσης. Αχ. Υπάρχει ο Ουρίλ, και βέβαια υπάρχει ο Ουρίλ. Και είναι ο άγγελος του Βορρά. Όπως είναι ο Μιχαήλ του Νότου. Είναι Ουρίλ, είναι αρχάγγελος. Αχ, δεν το είδα το προηγούμενο μήνυμα που έγραψε ο Σικ. Περίμενε. Οι άνθρωποι αυτοί να μην πω χαρισματικοί. Περίμενε. Channel activity, για να δω. Τι. Το λέει και ο Μπάλ με λίγο πιο σωστό τρόπο ακόμα από το δικό μου. Λέει όλοι υπάρχουν, αλλά καλό είναι να τους αφήνουμε ήσυχους εκεί που είναι. Ναι. Μπράβο, αυτό που είπε και ο Μπάλ, που είπα και εγώ πριν. Δεν επεμβαίνουμε σε κανενός στην ελεύθερη βούληση. Κανενός. Γιατί είναι κάρμα. Γιατί θα το πληρώσεις. Και θα το πληρώσεις μία, θα το πληρώσεις εις τριπλούν. Η Τίκη ρωτάει αν τυχόν μπορείς να βοηθήσεις, γενικά, αν τυχόν μπορείς να βοηθήσεις την κατάθλιψη. Και βέβαια μπορείς να βοηθήσεις την κατάθλιψη και με καθαρισμό ενεργειακό και με υπνοθεραπεία και με ευθυγράμμιση των τσάκρα και με ρέικι και με όλες τις εναλλακτικές θεραπείες και με ομοιοπαθητική. Η λύση δεν είναι πάντα ο ψυχίατρος, ο ψυχολόγος και τα φάρμακα τα βαριά. Πριν τα φάρμακα τα βαριά υπήρχαν οι ομοιοπαθητικοί, υπήρχαν οι γυριές του χωριού που λέγαμε που θεραπεύανε τον κοσμάκι. Τις γητιές που λέγαμε, οι παλιές. Λοιπόν, αν αυτοί οι άνθρωποι αυτοί να μην πω χαρισματικοί είναι ιδιαίτεροι. Ναι, είναι. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι σίγμου είναι ιδιαίτεροι. Dreamer γράφει ότι οι σχιζοφρενείς από ό,τι έχει ακούσει βλέπουν και άλλες διαστάσεις. Εγώ αυτό το οποίο έχω να πω για αυτή την κατηγορία ατόμων είναι ότι η πάθηση που έχουν, γιατί πάθηση το έχουν βαφτίσει τέλος πάντων, εκεί τα χάνω λίγο στα ψηλά γράμματα, δεν τα μπορώ. Απλά βλέπουν τον κόσμο με άλλα μάτια, όπως είναι το ΔΕΠΗ, όπως είναι και κάποιες άλλες παθήσεις τέλος πάντων. Και εδώ απαντάς στο ΣΥΚ που λέει ο ΣΥΚ αν οι άνθρωποι αυτοί είναι χαρισματικοί. Ωραία. Πότε πάει η μπάλα, μία TikTok, μία YouTube. Και δεν είναι μόνο οι σχιζοφρενείς. Όλα αυτά τα παιδάκια που γεννιούνται τώρα με αυτισμό, με ΔΕΠΗ, με αυτισμό. Πόσο χαρισματικά είναι αυτά τα παιδιά. Πολύ. Το οποίο άμα δεν τα προσέξεις, στο τέλος θα τα κάνεις παρανοϊκά. Ακριβώς. Όπως και το σχιζοφρενή. Αν δεν το προσέξεις σωστά το σχιζοφρενή και αν δεν μάθει ο σχιζοφρενής ή αυτός που έχει το ΔΕΠΗ ή οτιδήποτε άλλες τέτοιες, τη διαχείριση, καταντάς να είσαι παρανοϊκός. Έτσι θα είσαι. Ναι, γι' αυτό αυτά τα παιδιά, οι νέες γενιές, ναι, κάνω αναδρομές. Κάνω αναδρομή, Μαρία μου, κάνω αναδρομή, αμέ. Αχ, το γόνατο. Πού με βρίσκεται και δίπλα μου. Και μέσω Facebook και μέσω Instagram και μέσω Messenger, όπου θέλετε με βρίσκετε, παιδιά. Και εδώ να μου στείλετε μήνυμα, θα σας απαντήσω. Ναι, στείλτε τις μήνυμα στο TikTok. Μην με βλέπετε έτσι, απαντάω σε όλο τον κόσμο. Ναι, δεν είναι πολύ ψώνιο. Δεν είμαι ψώνιο καθόλου. Δεν είπες ψώνιο. Για μένα είσαι. Γιατί μόνο σε μένα δεν μου απαντάς. Δεν τον ακούτε. Σήμερα σου στείλα μήνυμα στις 10 η ώρα το πρωί και μου απάντησε στις 10:30. Ήμουν απασχολημένη. Και τι πάει να πει αυτό. Έπινα καφέ. Έχω προτεραιότητα, κυρία μου. Έπινα καφέ με τον εαυτό μου. Ξέρεις τι είναι να πίνεις καφέ με τον εαυτό σου και να μιλάς με τον εαυτό σου και να ανάβεις τσιγάρο και να τα λες με τον εαυτό σου με τον καφέ χωρίς να σε ενοχλεί κανένας. Είναι μεγάλο θέμα. Σχιζοφρένεια λέγεται αυτό. Όχι, δεν λέγεται σχιζοφρένεια. Καθόλου. Όχι, δεν λέγεται. Αθήνα βρίσκομαι, παιδιά, Αθήνα. Και εγώ σας αγαπάω. Τι ώρα πήγε? Η Κατερίνα απαντάει πάντα, ορίστε. Πού ακόμα. 2 ώρα. Λοιπόν, 2 ώρα. θεωρώ, σταμάτα. 2 ώρα, σταμάτα. Θεωρώ ότι
όλα τα παιδιά, ειδικά η καινούργια γενιά που γεννιέται των παιδιών μας, είναι πάρα πολύ χαρισματικά παιδιά. Έχουν πολλά να δώσουν, πολλά χαρίσματα. Το βλέπω από όλα τα παιδιά, γιατί και η μικρή με μένα είναι υπερκινητική, έχει δέπει, δεν την έχω διαγνώσει. Δεν την έχω διαγνώσει το παιδί. Καλά φαίνεται, δεν θέλει και... Όχι, δεν θέλει διάγνωση δεν αυτή. θέλει διάγνωση. Λοιπόν, δεν έχω πάει, γιατί εδώ για να το πας στο παιδί να το διαγνώσεις, θέλει 3 με 4 χρόνια μέσα από το δημόσιο και εκείνο και τα άλλο. Όχι, δεν το έχω πάει να το κάνω. Γιατί δεν θα το βοηθήσει αυτό το πράγμα που δεν έχω πάει να το διαγνώσει το παιδί στο σχολείο της, δεν θα τη βοηθήσει καθόλου, γιατί είναι γυμνάσιο τώρα και το παιδί παιδεύεται. Λοιπόν, όταν κάνω συζητήσεις με αυτό το παιδί, το ξέρω, Αμαλία μου, αλλά δεν προλαβαίνω. Είναι Δευτέρα γυμνασίου τώρα και αν είναι να περιμένω όλα 3-4 χρόνια, θα έχει τελειώσει το παιδί. Θα την πάρουν φαντάρο στο παιδί. Θα έχει τελειώσει το παιδί και να το κάνω τι. Λοιπόν, Να το κάνω τι, μισό λεπτάκι. Αλλά όταν κάθομαι και μιλάω με αυτό το παιδί, είναι απίστευτη. Το τι μπορεί σε δευτερόλεπτα να κατεβάσει το μυαλό της, να σου πει, να σου απαντήσει. Είναι ώρες που νομίζω ότι μιλάω με έναν άνθρωπο που είναι 80 χρονών, με γνώση. Τι είναι το δέπει. Πώς να το εξηγήσω. Σαν διάσπαση προσοχής, τέλος πάντων. Ναι. Διάσπαση προσοχής. Λοιπόν, ρωτάει ένας FIFA FC24, το αλατόνερο προστατεύει το χώρο? Το έχει ρωτήσει ο άνθρωπος 2-3 φορές. Συγγνώμη, FIFA. Ναι. Και θα βάλεις αλάτι πώς? Θα βάλεις μαύρο αλάτι. Πήγαινε πάρε μαύρο αλάτι. Αν θες μπορείς να το φτιάξεις και εσύ ο ίδιος το μαύρο αλάτι. Έτσι μπορεί να πάρεις κάρβουνο και αλάτι και να το τρίψεις μαζί. Το μαύρο και το άσπρο ισορροπεί την ενέργεια μέσα στο χώρο. Μαύρο αλάτι, άσπρο αλάτι, μία κουτάλια. Δεν ακούς και μαύρο κοράκι, άσπρο κοράκι. Άσπρα κοράκια, μαύρα κοράκια. Λοιπόν, μαύρο αλάτι, άσπρο αλάτι, ισότιμα. Ξύδι, γιατί το αλάτι το μαύρο τραβάει ό,τι αρνητικότητα υπάρχει μέσα στο χώρο, την απορροφάει. Το άσπρο αλάτι καθαρίζει την ενέργεια του χώρου σου. Το ξύδι είναι για καθαρισμός του χώρου, ενεργειακός καθαρισμός. Και το νερό ξεπλένει οτιδήποτε αρνητικό και οτιδήποτε μνήμη άσχημη που μπορεί να υπάρχει μέσα στο χώρο. Άρα, τα βάζεις όλα αυτά μέσα σε ένα ψεκαστήρι, ίσο νερό, ίσο ξύδι. 2 κουτάλια αλάτι άσπρο, 2 κουτάλια ισότιμα, όλα, έτσι. Και αρχίζεις και κάνεις σπρέι παντού σε όλο σου το χώρο, στα πόμολα, στις πόρτες, σε οπουδήποτε μπορεί να έχει αγγίξει οποιοσδήποτε μέσα στο σπίτι σου. Αυτά. Ελπίζω να σε βοήθησα. Διάσπαση ελλειμματικής προσοχής. Μπράβο ρε Βαλεντίνα. Ναι, δεν μπορεί να συγκεντρωθεί να κάνει ένα πράγμα. Μπορεί να κάνει ένα και μετά να πάει να κάνει κάτι άλλο, να το παρατήσει αυτό. Δεν κάνει τίποτα. Στο τέλος. Αλλά είναι λες και μιλάω σε ένα παιδί. Ολοκληρωμένο. Διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητας. Είναι όλος ο τίτλος. Ο Άταλους Liminal Saga. Ναι. Έχεις πάρα πολύ δίκιο. Ο Άταλους τώρα ανακαλύφθηκε. Τώρα ανακαλύφθηκε ότι υπάρχει. Δώσανε ονομασία. Δώσανε ονομασία. Δώσανε ταμπέλα. Τώρα τα βάζουν σε ταμπέλα. Asperg. Να χέσω τις ταμπέλες. Overstimulated. Έχουν βάλει ταμπέλες τώρα. Τώρα έχουν βάλει ταμπέλες. Πώς αλλιώς στο εξωτερικό και στην Αμερική όλα αυτά τα παιδάκια. Περίμενε. Γιατί εδώ στην Ελλάδα δεν ξέρω αν το κάνουν, αλλά στο εξωτερικό, όταν αυτό το παιδί έχει δέπη ή όταν έχει διάσπαση προσοχής ή όταν είναι autistic, το ξέρεις, τους δίνουν φάρμακα. Το ξέρεις ότι τους δίνουν φάρμακα, τα κάνουν docile, τα παιδάκια. Πάρε το χαπάκι σου και ένα μηχανάκι και έλα ξημερώματα στο μοναστηράκι πάνω σας. Τι να του πεις τώρα. Βγαίνω μία μπροστά γιατί καπνίζω.
Κατάλαβες γιατί. Γιατί το κάνουν και βάζουν ταμπέλες τώρα. Για να μπορεί να γίνει μέσα στο φαρμακευτικό τέτοιο industry. Πάρε και αυτό το χαπάκι, πάρε και πώς θα βγάλουν λεφτά. Πώς θα βάλουν λεφτά. Δώστε ταμπέλες σε όλα. Συγγνώμη, παιδιά. Δεν αντέχω. Ούτε κι εγώ. Διάβασε εκεί, να διαβάσω εκεί. Έχει βγει, λέει, δέπη. Και αυτισμός στα αγγλικά λέγεται... Η κόρη μας τώρα. AUDHD. Ναι, Δανάη μου, το ξέρουμε. Τουλάχιστον, Δανάη, ξέρεις τι πρόβλημα έχεις. Αυτό είναι πολύ καλό. Μην πειράζει το παιδί μας. Έλα, γιατί. Έτσι. Παιδί μου είναι. Μαζί τα βάζουμε. Ναι, τική. Μαζί τα βάζεις, όλα μαζί. Νερό, αλάτι, ξύδι, όλα μαζί. Ισόποσα. Όχι ισότιμα. Δεν ανακαλύφθηκε τώρα, απλώς τώρα έγινε... Μπράβο, δεν ανακαλύφθηκε τώρα μίλια, αυτό είπα κι εγώ. Βάλαν τώρα τις ταμπέλες. Ναι, πώς θα γίνει η συνταγογράφηση. Ακριβώς. Μιλτιάδη μου, όχι. Όχι. Μιλτιάδη μαϊμαρά, όχι. Τέλος. Είμαι νετρών και έχω διάσπαση προσοχής. Και εγώ πρέπει να έχω. Την είχαν δώσει από παλιά την ταμπέλα. Σε σένα λέγεται αλλιώς. Τι λέγεται. Εγώ έχω και OCD. Μπράβο. Ναι, AHD, στη μητέρα μου όταν ήμουν 12 ετών. Αχ, ναι. Αχ, και στην Ελλάδα δίνουν ταμπέλες και χαπάκια στα πολύ μικρά παιδάκια. Ισχύει αυτό, όλα για τη φαρμακοβιομηχανία. Μπράβο. Ακριβώς, να μην βάζουν, γιατί δεν μονοπούν τα φάρμακα, ρε παιδιά, όμως γενικά, δηλαδή ένας με καρκίνο για να μην πάρει φάρμακα να γίνει καλά, ή ένας άλλος ως απλή αντιβίωση. Το φάρμακο, τουλάχιστον από κάποιους που έχουν βγει και το έχουν πει ότι το γνωρίζουν, ναι. Λένε ότι και καλά υπάρχει φάρμακο το οποίο γιατρεύει τον καρκίνο ή τέλος πάντων κάποιες μορφές του καρκίνου και είναι πάρα πολύ φθηνό. Ναι. Άρα αυτό τι μας κάνει, ότι οι μεγάλες εταιρείες ή οι ανάλογες εταιρείες δεν συμφέρει οικονομικά, γιατί να γίνεις καλά μεγάλε. Πού θα πάνε όλες αυτές οι χημειοθεραπείες, όλος αυτός ο θάνατος που βάζουν μέσα στο αίμα μας. Αυτό το φάρμακο, τι, μέσα στο αίμα μας, να μην το κάνουμε, να μην τα πάρουν τα φράγκα. Το ξέρετε ότι υπάρχει, από αρχαιοτά των χρόνων, υπάρχει ειδικό φυτό, λέγεται δεν θυμάμαι πώς λέγεται, που το πίνει σαν τσάι και κάνει καλά τον καρκίνο. Ο καρκίνος τι είναι, ρε παιδιά, ξέρετε? Θα σας πω εγώ τι είναι ο καρκίνος. Δεν είμαι γιατρός, αλλά θα σας πω τι είναι. Ο καρκίνος είναι ο ίδιος τρόπος που το σώμα σου σε προστατεύει. Δηλαδή, ο καρκίνος, αυτό το πράγμα που γίνεται mass, που γίνεται μία μπάλα, συσσωρεύει όλα ό,τι είναι dangerous για το σώμα σου. Το συσσωρεύει σε μία... Τίποτα, με την κόρη μας γελάω. Το συσσωρεύει σε μία μπάλα, άρα προστατεύει τον οργανισμό σου. Τον προστατεύει τον οργανισμό σου. Το συσσωρεύει σε ένα σημείο. Έτσι. Και το κάνει μία μπάλα, το κάνει έναν όγκο. Όταν ο άλλος πάει, ο γιατρός, και το τρυπάει για να πάρει δείγμα, τι γίνεται εκείνη την ώρα? Του βάζει οξυγόνο και το οξυγόνο σκοτώνει. Όχι μόνο αυτό. Το τσαντίζει. Του ανοίγει τρύπα. Άρα κάνει leak. Αυτό έχει συσσωρεύσει ό,τι αρνητικό υπάρχει μέσα στο σώμα σου. Και δεν μιλάω για ενέργεια, ότι είναι μέσα στο σώμα σου που είναι dangerous. Και στο έχει συσσωρεύσει εκεί για να προστατεύσει τα όργανά σου. Και πάει ο άλλος, βάζει τη βελόνα και σου τραβάει υγρό για να δει τι είναι. Για να σου κάνει βιοψία. Αυτή την ώρα σου ανοίγει τρύπα. Η τρύπα αυτή θα αρχίσει να κάνει leak out ό,τι έχει μαζέψει εκεί μέσα. Πού θα πάει? Παντού. Γι' αυτό λέγεται μετά. Καρκίνος επιθετικός, καλπάζω μορφή, μεταστατικός. Ακριβώς. Γίνεται διασπορά. Μπράβο, παιδιά μου. Το διαλύει. Μπράβο. Αυτό ακριβώς. Ξέρουν ακριβώς τι κάνουν. Δηλαδή, όταν υπάρχει ένα mass, ένας όγκος, μέσα στο σώμα σου, μην το πειράξεις. Άστο. Το ίδιο στο σώμα ξέρει τι κάνει. Θες να το χτυπήσεις με χημειοθεραπείες, χτύπησέ το.
που λέει ο λόγος. Ούτε αυτό όμως. Ούτε αυτό. Υπάρχουν τόσα εκεί έξω ευεργετικά φάρμακα της φύσης. Πώς θεραπεύανε καρκίνο τότε? Γιατί τους θεραπεύαν και οι αρχαίοι Αιγύπτιοι και οι αρχαίοι Έλληνες, στα Ασκληπιεία, οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, τόσα remedies που ξέρανε, οι Άζτεκ, οι Μάγια. Πώς? Αυτό έχω να πω. Σας ζάλισα, Πες δασκάλα, δεν λέω... Ρε παιδιά, η ψυχολογία μας παίζει το πιο βασικό ρόλο. Αν είσαι χάλια ψυχολογικά, όχι μόνο καρκίνο θα βγάλεις φλίχτενες, θα βγάλεις τα πάντα. Αν είσαι λίγο πιο χαλαρός και δεν τρέχει τίποτα, τη γλιτώνεις, νομίζω. Η χημειοθεραπεία στο τέλος σταματάει την καρδιά, έτσι έφυγε ο σύντροφος μου. Εγώ θα σας πω ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα. Η μάνα μου ήταν μια γυναίκα αδύνατη, καλοστεκούμενη, ωραία γυναίκα. Δεν είχε ποτέ, δεν κάπνιζε, δεν έπινε. Αυτή η γυναίκα, τα φαγητά της ήταν στην πένα, να προσέξει, να μην παχύνει, να μην κάνει. Δεν ήταν, πώς το λένε, φαντασμένη, αλλά πρόσεχε την υγεία της πάρα πολύ. Τα χάπια της για την πίεση, πρόσεχε. Λοιπόν, δύο πράγματα της βγάλανε καρκίνο. Η στεναχώρια της, λόγω χωρισμού με τον μπαμπά, δεν το άντεξε, τη χτύπησε πού? Στο πάγκρεας. Στο ηλιακό πλέγμα. Και θα σας εξηγήσω για αυτό το πράγμα. Το ηλιακό πλέγμα είναι το τσάκρα εδώ πέρα που λέμε, που έρχονται, που υποτίθεται βγαίνουμε και μπαίνουμε κάθε βράδυ που κάνουμε αστρικό ταξίδι. Είναι το τσάκρα που όταν έχουμε προβλήματα ή κρατάμε το παρελθόν μας και δεν το αφήνουμε να φύγει, πάει και συσσωρεύεται ο θυμός όλος εδώ. Και πού χτυπάει? Σηκώτη, χολή, πάγκρεας, στομάχι. Τι χρώματα έχουν όλα αυτά τα όργανα, τι χρώματα εκρίνουν? Το πάγκρεας κίτρινο, η χολή χρυσοπράσινο. Και το σηκώτη που λέει κύρωση γίνεται κίτρινο, έτσι. Το στομάχι, τα υγρά είναι χρυσό-πράσινα. Το τσάκρα εδώ πέρα τι χρώμα έχει, παιδιά? Είναι χρυσό. Και με τι συνδέεται? Με το πράσινο της καρδιάς. Μαζί. Άρα, το συναίσθημα. Το συναίσθημα, το τσάκρα εδώ, ο θυμός εδώ. Δεν μπορούσε να αφήσει το συναίσθημα και το θυμό της τον κράταγε λόγω του χωρισμού με τον πατέρα μου, που τη χτύπησε στο πάγκρεας. Και κάποιοι παλιοί λέγανε, όταν γενικά δεν είσαι καλά ψυχολογικά και σε έχει πνίξει τέλος πάντων το άδικο, λέει να μην σταυρώνεις ποτέ τα χέρια σου εδώ μπροστά. Ναι. Το λέγανε και το φωνάζανε κάποτε. Οι πιο μεγάλοι σε ηλικία παίζει να το θυμούνται κιόλας από τους δικούς τους. Λοιπόν, που διάβασα γιατί λένε ότι η ζάχαρη είναι το μεγαλύτερο τέτοιο για το καρκίνο, η μεγαλύτερη τροφή για το καρκίνο. Ναι, το έχω διαβάσει. Η Αναστασία. Το τσιγάρο επίσης, αλλά η ζάχαρη στατιστικά. Ωραία. Εγώ, Αναστασία μου, θα σου πω. Ο αδερφός του παππού μου, Μπορμπατασούλας, έφτασε 100 κάτι χρονών στο χωριό, έστριβε το τσιγάρα του, είχε δικά του καπνά, έβαζε πάνω στη γραμμή που άπλωνε η κερατασούλαινα τα ρούχα, το έβαζε εκεί πέρα, τον άπλωνε τον καπνό, τον άρπαζε, τον έστριβε, με το ροζ χαρτάκι του παππού, έπινε το κρασάκι του και μέχρι τα 100 κάτι έφευγε στα χωράφια. Και πέθανε όρθιος, έτσι. Ναι, αλλά ένας άνθρωπος του χωριού, χωρίς προβλήματα και χωρίς έννοιες, χωρίς τίποτα. Και τη ζάχαρη του έπινε και τον καφέ του τον ελληνικό έπινε και τα τσιγάρα του έκανε και το κρασάκι του. Γιατί είναι όλα εδώ. Όταν αυτό νοσεί και αυτό νοσεί, νοσούν όλα. Έτσι, ο άνθρωπος νοσεί από εδώ. Ακριβώς. Κάτσε. Η Δανάη. Οκ, Δανάη. Τι λέει η Δανάη?
Να με λες Δανάη. Δεν χρειάζεται. Στο Ρενές, ναι. Στον Νικό. Ναι. Κάτσε Δανάη, γιατί έρχεται ο Νίκος σύντομα. Θα σε δει ο Νίκος σύντομα. Ναι, θα γνωρίσεις και τον Νίκο και τη Σοφία. Ναι. Κατάλαβα, Γιάννη, και συμφωνώ. Γράφει ελληνικά το παιδί μας. Μην ησυχάζει, κάνει τέτοιο, autocorrect. Άσε να το πειράξω λίγο. Άσε να το... Αυτό, παιδιά μου. Αυτά. Ξέρεις τι θυμήθηκα τώρα που έκανα έτσι για να δω την ώρα. Όσοι είστε λάτρες των διαφημίσεων, αυτή τη στιγμή δυστυχώς έκανα κάτι, δεν θα το πω γιατί είναι λίγο shocking. Είχε η Κατερίνα το χέρι της μπροστά στο έτσι, Ναι. και μου έκοβε την ώρα. Και κάνω αυτό, να τη σηκώσω το χέρι να δω την ώρα. Όσοι θαυμάζετε κάποιες διαφημίσεις, πιστεύω να πήγε το μυαλό σας. Δεν θέλω να το πω, είναι λίγο shocking. Όλα στο μυαλό είναι. Όλα στο μυαλό, παιδιά μου. Γι' αυτό λέω η Αγγλία θα μας αποκάνει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ήμουνα Σκωτία 4 χρόνια, δεν την πάλεψα με τίποτα. Έφυγα. Λοιπόν, δεν βάζω τόνους. Κόρη μου, ούτε εγώ βάζω τόνους στα ελληνικά. Δεν βάζω ποτέ τόνους. Είναι ο μόνος λόγος, γιατί η μάνα σου μεγάλωσε στην Αυστραλία και γεννήθηκε. Δεν βάζουμε τόνους. Και είναι αυτό που συμφιλιάζομαι εγώ, γιατί δεν βάζω ούτε τόνους, ούτε τελείες, ούτε κόμματα. Γενικά τα σημεία στήξης τα έχει. Δεν βάζω. Γιατί να βάλω. Εγώ καταλαβαίνω τι μου λέω. Εντάξει. Λοιπόν, midnight. Λοιπόν, άρα ο καρκίνος είναι απόρρια συσσόρευσης στεναχώριας. Ακριβώς, αγάπες μου. Αυτό είναι. Είμαι 13 χρόνια εδώ και δεν είμαι καλά, δυστυχώς. Άταλους. Σε ποια περιοχή είσαι, αν επιτρέπετε? Η Αμαλία, έξυπνο. Πώς διαβάζεις τη λέξη φιλία? Φιλία. Όχι, φιλιά. εγώ αυτό το διαβάζω φιλιά. Εγώ το διάβασα φιλία. East London. Έμενα στο Ealing. Για 1 μήνα, 32 μέρες. Εμείς μέναμε Σκωτία. Ανεβήκαμε μετά Σκωτία, στο Εδιμβούργο, Dunfermline. Αλλά δεν άντεξα τον καιρό. Παιδιά, με είχε πιάσει κατάθλιψη. Κάτσε, γιατί τώρα εμένα με προβλημάτισε η φιλενάδα εδώ πέρα με την ορθογραφία, γιατί και εγώ δεν είμαι φοβερός στην ορθογραφία. Καληνύχτα, Στέλλα μου. Κατάθλιψα, λέει, δεν κάνω. Κι όμως, φιλιά και φιλία γράφεται ακριβώς το ίδιο. Ναι, αλλά πού βάζεις τον τόνο σου, λέει η κοπέλα. Θα σου έλεγα. Η Αμαλία ρώτησε πού θα Το βάλουμε ξέρω. Ούτε εγώ μπορώ με τους τόνους. Λοιπόν, Γεια σου, Στέλλα, καλό βράδυ. παιδιά, ελπίζω να ήταν διαφωτιστικό. Καλά το είπα. Όχι, δεν το είπα. Ναι, ήταν το φωτιστικό του Διός. Okay, I'm sorry. I hope it was enlightenment for you. What is it? Το είπα. Enlightening for you. Not enlightenment, enlightening for you. This podcast. Ορίστε. Το θες στα αγγλικά, θα το πω στα αγγλικά. Τι είπα λάθος? Όχι, εσύ τίποτα. Τι είπα? Το παιδί μας. Λέει η Έρη. Ούτε εγώ μπορώ τους τόνους, Δανάη μου. Απαντάει η Δανάη. Ποιος τους μπορεί τους τόνους, ντρε καλή μου, Έρη? Σου είπα, αυτό το παιδί, ώρες είναι λες και μιλάς σε ένα παιδί 80 χρονών. Με γνώση 80. Γελάει μόνη της, εγώ την ακούω. Όπως το τσες που σου γράφει κάποιος «Γεια» και βλέπεις πώς θα απαντήσεις καλό στον ή στο καλό. «Γεια». Ναι. Μπράβο ρε, Κωνσταντίνα. Λοιπόν, παιδιά μου... Ή που σου ξεκινάνε την πρόταση, θέλουν να πούνε «Γεια» με την έννοια του «χαιρετώ» και το γράφουν με «γιώτα». Το στρες τίκη μου είναι η χειρότερη. Λοιπόν, τι είπα εγώ, διαφωτιστικό είπα? Διαφωτιστικό. Τι πρέπει να πω? Να σας διαφώτισε, να σας... Ναι, είστε σωστά, δεν το είπα. Το διαφωτιστικό, εμένα μου κάνεις αντικείμενο περισσότερο.
Ναι, παιδιά. Δεν το είπα. Σας έδειξα τα δωράκια που μας έστειλαν τα παιδιά. Ναι. Να ξέρετε, δεν λέμε πότε, αλλά έρχεται... Όσο νούπο. Έρχεται ο Νίκος με τη Σοφία. Έρχεται η NS Night Souls από Κύπρο για έρευνα. Έρχονται να μας δούνε πρώτα. Να κάτσουν να τα δούμε τα παιδιά και μετά θα πάμε για έρευνα μαζί με τα παιδιά. Ναι. Με τους top ερευνητές της Κύπρου. Έτσι. Τον Νίκο και τη Σοφία. Κατά πάσα πιθανότητα κιόλας θα το δείτε. Δεν το υπόσχομαι. Ανάλογα και το μέρος που θα πάμε, γιατί είναι θέμα ίντερνετ. Ενδέχεται να το δείτε live από τους ΕΝΕΣ. Την έρευνα που θα κάνουμε. Ναι, από τους ΕΝΕΣ θα το δουν τα παιδιά. Ναι, αλλά είναι το θέμα αν θα υπάρχει ίντερνετ στο σημείο εκείνο. Ναι. Δηλαδή, μην υποσχεθούμε κάτι και δεν το κάνουμε. Όχι, θα το κάνουμε, Έρχονται τα παιδιά, έρχεται και η Σοφία και ο Νίκος. Δεν ξέρεις πόσο χάρηκα, γιατί ήταν να έρθει η Σοφία και μετά παίρνει ο Νίκος και λέει: έρχομαι κι εγώ και λέω Παναγία μου! Έτσι έκανα, Παναγία μου, δεν ξέρω εκείνη την ώρα τι έκανα και λέω μπράβο. Όχι, να ήμουν αλλού. Το φερετζέ πρέπει να είχα πάλι. Ναι, με την πετσέτα. Με την πετσέτα ήμουν πάλι. Ναι, λοιπόν. Και λέω Παναγία μου, λέω τα παιδιά έρχονται, ωραία. Τα περιμένουμε πώς και πώς. Εισιτήρια τσεκ. Και έρχονται. Και θα κάνουμε έρευνα. Δεν θα σας πούμε μέρος. Έρχονται οι σεφταλιές. Αχ. Και να πούμε κι άλλο ένα ευχαριστώ πάλι στον Βαγγέλη μας, στον λογιστή μας, για τα δωράκια για τις 2 μπλουζίτσες. Ευχαριστούμε όλους εσάς που είχατε την υπομονή και από το TikTok και από το YouTube. Υπομονή αυτές τις 2-2,5 ώρες που περάσαμε μαζί. Μπορεί να σας βαρύναμε, μπορεί να μας βαρεθήκατε, μπορεί το οτιδήποτε. Συγγνώμη, ζητάμε συγγνώμη. Για σεφταλιές δεν νομίζω. Όταν κατέβουμε κάτω στην Κύπρο... Όχι, το έχουμε πει. Σεφταλιά θα φάω στην Κύπρο. Θα τη φας εκεί, authentic, εκεί. Τίποτα άλλο, θέλω να φάω πολύ. Πόσο πολύ θες? Θέλω να φάω πολύ. Θέλω να πνίξω τον καημό μου σε σεφταλιές. Και κάτι άλλο μου πες, σεφτελιαδόπιτα, κάπου. Σεφτελιά δεν είναι? Λάθος. Σεφταλιά. Από αυτό τέλος πάντων, σε πίτα κάτι τέτοιο, θα φάω και από αυτό. Ναι. Λοιπόν, καλό ξημέρωμα σε όλους. Ένα πολύ δυνατό Σαββατοκύριακο να έχετε και να βλέπετε το δάσος και όχι το δέντρο. Ακριβώς. Την αγάπη μου. Εδώ πότε θα μου έρθεις φιλενάδα? Θέλω να έρθω και Καναδά. Θέλω να πάω στην Αρκουδόχώρα. Ναι, αυτό είναι δώρο από τον Καναδά. Και εμείς σας αγαπάμε. Ταντάν. Αυτό μου το έχουν στείλει από Καναδά. Θα έρθω, μωρό μου, και Καναδά να σε δω. Θα έρθω και Καναδά να σε δω. Και δώρο. Και Ρόδο. Δώρο διάβασα. Ρόδο. Και Ρόδο. Περίμενε. Μαριά, περίμενε. Ο κύριος έχει πάει στη Ρόδο. Ρόδο έχω περάσει πάρα πολύ καλά για πολλούς μήνες. Μπράβο. Δούλευα. Βιτσέτζος Κρονάρος. Και θέλω να πάω και δεν με έχει πάει ακόμα. Δεν με έχει πάει. Στα 17 χρόνια δεν με έχει πάει. Αλλά θα πάω στην Κύπρο. Θα πάω στο νησί του Έρωτα και της Αφροδίτης. Εκεί. Θα πάω στην Κύπρο. Θα έρθω. Λοιπόν, αγάπες μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάνω κάτω, φιλάκια σας. Φιλάκια στα παιδιά μας στο TikTok. Φιλάκια στα παιδιά μας στο YouTube. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σεφταλιόπιτα. Ναι, την είπε Συγγνώμη, κατεβαίνει μόνο το ποντίκι? Όχι, μωρό μου, ανεβαίνει το chat, σου δείχνει το από κάτω, Κατερίνα. Ναι, λοιπόν, παιδιά, είναι πολύ αργά πλέον για την Κατερίνα. Πρέπει να την βάλω για ύπνο, να πάρει τα φαρμακάκια της, να την πάω για ύπνο σιγά-σιγά και θα τα πούμε πάλι την άλλη εβδομάδα. Εκτός απρόπου. Λοιπόν, κλείσε εσύ αυτό. Φιλάκια, αγάπες μου, φιλάκια πολλά. Bye. Έλα, καλό μου, κλείσε. Δεν κλείνει, ρε.